Καλησπέρα, τρίτο επεισόδιο του Strength Culture Podcast. Όπως βλέπετε ή ακούτε, είμαστε μόνο εγώ και Αλέξανδρος σήμερα. Δυστυχώς ο Χάρης είχε κάποιες επίγουσες δουλειές να κάνει attended του. Οπότε θα μιλήσουμε κυρίως εγώ και Αλέξανδρος σήμερα, όχι κυρίως αποκλειστικά. Θα απαντήσουμε κάποιες ερωτήσεις που έχουμε μαζέψει από τα Q&As του Instagram. Και ναι, ας ξεκινήσουμε κατευθείαν γιατί έχουμε αρκετό υλικό να καλύψουμε. Δώσ' το. Το δίνω. Πρώτη ερώτηση. Θα ξεκινήσουμε με διατροφικές ερωτήσεις. Λοιπόν, τι ποσοστό βάρους μπορεί να κόψει κάποιος με gut cut και αλάτι? Αλέξανδρο. Ναι, με το gut cut, για όσους δεν ξέρουν, είναι να αδειάσουν τα περιεχόμενα του στομαχιού και του εντέρου και να μην γίνω πιο σαφής. Να αποφύγουμε αειδιαστικές περιγραφές. Ωραία. Το οποίο μας βοηθάει να χάσουμε σχετικά γρήγορα κάποια κιλά τα οποία περιτεύουν από το σώμα μας και δεν είναι ανάγκη να μετρηθούν στη ζυγαριά. Έτσι μας κάνει χώρο να είμαστε πιο βαρύς μυϊκά σε οποιαδήποτε κατηγορία έχουμε επιλέξει να διαγωνιστούμε. Εννοείς να είμαστε από πριν, Ξέρω εγώ, να έχω φτάσει μυϊκά 95 φαγωμένος και αν αδειάσω στομάχι και τέτοια και έντερα να πέσω 93. Πολύ σωστά. Και αλάτι που λέει, το αλάτι το χειριζόμαστε ως εξής. Συνήθως το αυξάνουμε αρκετά και πάει μαζί με νερό αυτό. Κάποιες μέρες πριν τον αγώνα, τύπου πίνεις 10 λίτρα νερό την ημέρα για κάποιες μέρες και μετά το κόβεις σχετικά απότομα και τις 2 τελευταίες μέρες μπορεί να μην πίνεις σχεδόν τίποτα από νερό, τα ελάχιστα ας πούμε, και 0 αλάτι. Κάπως έτσι, διάφορες μέθοδοι, δεν έχει σημασία να το αναλύσουμε περαιτέρω. Αυτά τι κάνουνε, μας αναγκάζουν και ουρούμε παραπάνω λοιπόν και ζυγιζόμαστε πιο ελαφρύς από ό,τι κανονικά. Είναι κάποιος χειρισμός λοιπόν του σωματικού βάρους, ο οποίος μετά ζευγαρώνεται με ένα σωστό refeed στον αγώνα, ώστε να επανέλθουν τα υγρά που μόλις διώξαμε. Μπορείς να το κάνεις σίγουρα σε υπερβολικό βαθμό, ιδιαίτερα για 2 ώρες ζύγιση, και να κόψεις και 5 και 10% του σωματικού σου βάρους, το οποίο είναι πάρα πολύ, και με άλλες μεθόδους π.χ. σάουνα κλπ. Σίγουρα δεν θα έχεις χρόνο να γεμίσεις πάλι όσο γεμάτος ήσουν και θα σε επηρεάσει πάρα πολύ σε έναν αγώνα, σε μια 2 ώρες ζύγιση όπως είναι στην IPF. Σε μια 24ωρη ζύγιση όπως είναι σε άλλες ομοσπονδίες, είναι μια τακτική που χρησιμοποιείται από πολλούς αθλητές. Το gut cut λοιπόν και να πειράξεις λίγο τα νερά μπορεί να σε βοηθήσει να χάσεις ένα 3% άνετα. Μπορείς να το πας και στο 5% άμα κόψεις και λίγο υδατάνθρακα μια μέρα πριν ή 2. Και σχετικά δεν θα έχεις μεγάλη πτώση στην απόδοση. Δεν θα είναι 0 αυτό, αλλά δεν θα είναι και αρκετό. Οπότε ναι, αυτή θα είναι η απάντηση που ένα 3% με 5%, κάπου εκεί. Εγώ πώς είχα χάσει? Παίζα Κυριακή, Πέμπτη βράδυ ή Παρασκευή βράδυ ήταν, πότε ήταν, ζυγίστηκα 96 και 8 έχοντας φάει. Και μεσημέρι Κυριακής είχα πέσει 91 και 6. Αυτά να τα ακούτε οι κοπέλες που ζυγίζεστε 150 γραμμάρια πάνω από την κατηγορία και τρέχεστε. Αυτό. Άνετος. Εντάξει. Αλλά ναι, υπάρχει μεγάλο fluctuation. Οπότε ναι, κάπου εκεί 3 με 5%. Μισό λεπτάκι. Δεν θα γίνει σε καμία περίπτωση για να διαφημίσω το μπλουζάκι μου αυτό. Απλά επειδή έχω σκάσει όντως. Προφανώς όσοι απλώς μας ακούτε, περιγράφω ότι βγάζει το footer του Αλέξανδρος και εμφανίζεται η νέα Δρόσο Strength Coaching Training, τι λέει, μπλούζα. Τίποτα, έδινα την οπτική περιγραφή. Δρακάκι, άμα το βλέπεις. Οκ. Συνεχίζουμε. Επόμενη ερώτηση. Αν θα πηγαίναμε στην 105, φαντάζομαι για σένα Άλεξ, αν θα έπεφτε στην 105, όντας άτομο παίζει στην 120. Εγώ παίζω στα 74, δεν καταλαβαίνω τι λέτε. 74 είναι μόνο το κεφάλι σου. Σωστό. Θα έπεφτε σε 105. Ναι, το έχω σκεφτεί πάρα πολλές φορές.
Ίσως γίνει και πραγματικότητα, ανάλογα πόσους μυς βάλω το επόμενο έτος, που έχω σκοπό να πιάσω κάποια νούμερα, ή τη 3 κάθισμα, 2 πάγκο, RC, whatever. Άμα γίνουν αυτά και δω ότι με παίρνει ακόμα να πέσω, υπάρχει περίπτωση να του δώσω μια ευκαιρία και να ξανακάνω μετά εκείνα τα νούμερα τα ίδια μια κατηγορία κάτω. Και να βγω 1v1 με τον Καγαλέτρη. Και μετά ξύπνησε, θα μου πει ο Περεντές, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Οκ. Shoot for the stars. Εγώ αντίστοιχα. Τώρα να ανέβω στην 105. Γιατί συνήθως παίζω. Ναι. Κοίτα, αργά ή γρήγορα θα έπρεπε. Αργά ή γρήγορα θα έπρεπε, ναι. Δηλαδή το ύψος μου και το καλούπι μου είναι ότι. Δηλαδή σε 4 χρόνια. Έχουμε ίδιο ύψος. Όχι, είσαι λίγο πιο ψηλός. Σε 3-4 χρόνια υπολογίζω ότι αν συνεχίσω να παίρνω μύες αρκετά καλά, μέσα στη διατροφή, προπόνηση και όλα αυτά, το να παίζω στην 93 θα είναι ζόρι, γιατί θα πρέπει να είμαι αρκετά στεγνός. Και το να είσαι αρκετά στεγνός σε έναν αγώνα είναι επικίνδυνο για τραυματισμούς. Οπότε ναι, σιγά σιγά θα γυρίσω προς 105. Και για να φύγω και από την 93, γιατί με εκνευρίζει το πόσο ανταγωνισμός υπάρχει. Είναι υπερβολικά πολλά δυνατά άτομα εκεί πέρα. Καλύτερα να βάλεις 100 κιλά στο total για να πας κόντρα με τον Νίκο. Και. Μάλλον παραπάνω, δεν πειράζει. Τι ήθελα να πω, είδα μια έρευνα τελευταία. Δεν ξέρω κατά πόσο ήταν official η έρευνα, μπορεί να ήταν απλά παρατήρηση ότι κοιτούσε τι ύψος έχουν οι top 5 στην κάθε κατηγορία. Okay. Και είναι πιο κοντή από ό,τι θεωρεί το πλήθος. Ας πούμε στην 120 μείον που είμαι εγώ, αν θυμάμαι καλά ήταν 1,88 το ύψος, 1,86 κάπου εκεί. Okay. Νομίζω 1,86, δηλαδή και εγώ είμαι ελαφρώς ψηλός. Και μέσο όρο για τα 120 συν πρέπει να ήταν 1,88, 1,90 κάπου εκεί, δηλαδή ήταν πολύ μικρή διαφορά. Αφού είναι γνωστό, αφού τα βάρη σε κοντένουν ρε φίλε. Ισχύει. Ναι. Και εγώ ήταν να γίνω 2,5 μέτρα ύψος, αλλά επειδή κάνω βάρη πολλά χρόνια, βγήκα μόνο 1,88. Και. Αυτά έχει ζωή. Και εσύ τα ίδια έχεις πάθει, φαντάζομαι. Έκανες και λίγα βάρη παραπάνω, μάλλον και πήγες 1,86. Αυτό. Βασικά έκανα μονόζυγο και ψήλωσα. Το ισοφάρισες έτσι. Είχες κοντούς γονείς, το έφτιαξες με το μονόζυγο και ψήλωσες. Έτσι πάει. Ναι, και εγώ άμα παίξω σκάκι μπορεί να γίνω έξυπνος μετά. Who knows. Τέλειο. Θα γίνει έρευνα γι' αυτό. Ή άμα γίνεις πορνοστάρ μπορεί να μεγαλώσει. Σταματάω. Ωραία. Okay. Next. Pre-workout meal. Πού τρως, αν τρως. Pre-workout meal. Τι pre-workout meal τρως. Ποιο pre-workout meal τρως, I guess. Ας ξεκινήσω εγώ. Τώρα, εγώ συνήθως έχω, επειδή τρέχω με τη δουλειά με τώρα μετάλλουμε στην καθημερινότητα, για pre-workout meal δυστυχώς δεν προλαβαίνω να φάω κάτι στερεό, οπότε παίρνω ένα μονόλιτρο χυμό πορτοκάλι και ξεκινάω με αυτό από ένα 20 λεπτό πριν την προπόνηση και το κατεβάζω και κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Δηλαδή μέσα στην πρώτη ώρα της προπόνησης να το έχω κατεβάσει όλο. Suboptimal, γιατί δεν μου αρέσει που νιώθω άδειο το στομάχι μου και είναι απλώς υγρά, αλλά ναι, πρέπει να το φτιάξω λίγο αυτό. Και ναι, σίγουρα με έχει βοηθήσει full το pre-workout, οπότε παίρνω. Meal, έτσι. Άλεξ. Λοιπόν, εγώ φτιάχνω το ονομαζόμενο δροσομπούκαλο που με κοροϊδεύουν οι δικοί μου, οι ασκούμενοι, γιατί δεν τους βάζω να το πίνουν και αυτούς. Τέλος πάντων, οι υπόλοιποι στο γυμναστήριο με κοροϊδεύουν ότι μοιάζει μεγάλα, ότι μοιάζει με κλπ. Βάζω μέσα 2 σκουπ whey πρωτεΐνη. Ο κύριος λόγος να μην πεινάω μέσα στα μισά από την προπόνηση και πέρα και να μην νιώθω τελείως άδειο το στομάχι που λέει ο Λεωνίδας. Βάζω ένα σκουπ δεξτρόζι, πρέπει να βγάζει γύρω στα 50 γραμμάρια αυτό μέσα. Δεν θεωρώ ότι γενικά είναι ιδιαίτερα ενεργοβόρες οι προπονήσεις μου. Οπότε τόσο μου φτάνει. Βάζω μέσα 6 γραμμάρια αλάτι το πράσινο το light, το οποίο είναι μισό χλωριούχο νάτριο, μισό χλωριούχο κάλιο. Αυτό, μπράβο Λεωνίδα, πολύ ταιριαστό. Και τι άλλο βάζω, άμα δεν έχω πάρει κρατίνη μες την ημέρα την πετάω και αυτήν, απλά για να ξεμπλέξω.
Σωστός. Νομίζω ότι βάζω αυτά. Αν μου έρθει τίποτα άλλο θα σας το πω. Και κάνει αξιοσημείωτη δουλειά, μπορώ να πω. Παραπάνω επαναλήψεις, ιδιαίτερα στα τελευταία σετ. Παραπάνω ενέργεια, δεν πεινάω, όλα καλά. Άμα φάω πολύ στερά, μου έχει έρθει να τα βγάλω πολλές φορές, δεν μ' αρέσει. Δηλαδή αυτό το κόμπο υγρό και λίγο πρωτεΐνη μέσα είμαι εντάξει, δεν θέλω κάτι πιο βαρύ από αυτό. Τα έχω βγάλει και μια φορά με κάτι Zercher Squad δεκάρες ενέτη 2017 για κάποιο λόγο που τα είχα βάλει στο πρόγραμμα, το θεώρησα καλή ιδέα. Τέλος πάντων. Nice. Ναι, καλά πήγε. Οπότε βάζεις αλάτι. Βάζω αλάτι. Οκ, οπότε αυτό απαντάει και την... Καλύτερα pump στο αλάτι. Ναι, καλύτερα pumps. Αν υδρώνεις αρκετά βοηθάει με την αναπλήρωση ηλεκτρολιτών. Γιατί όταν υδρώνουμε δεν είναι ουδέτερη γεύση του υδρότα, είναι αλμυρή. Άρα δεν χάνεις μόνο νερό, χάνεις και άλατα. Το να αναπληρώνεις με κάτι το οποίο είναι λιγότερο αλμυρό από αυτό που υδρώνει σημαίνει ότι εξορισμού πέφτει η περιεκτικότητά σου σε άλατα. Άρα... Israel tip εδώ πέρα, πάλι 8% περιεκτικότητα, πιο γρήγορη απορρόφηση. Ξεκινάς να το πίνεις λίγο πριν την προπόνηση και το τελειώνεις γύρω στα μισά, κάνεις αλλαγή σε νερό μετά και όλα καλά. Ναι, νομίζω το έχεις αναφέρει και στο προηγούμενο επεισόδιο. Απλά κολλάει εδώ πέρα. Ναι, full. Οκ. Το πολύ αλάτι όμως μερικές φορές έχει ένα μη και τόσο επιθυμητό side effect. Τι θα γινόταν αν αυτό το side effect γινόταν πραγματικότητα? Τι θα γινόταν, Αλέξανδρε, εάν κατά τη διάρκεια του καθίσματος στον αγώνα, ας πούμε ότι άνοιγε η πίσω οδός του αθλούμενου? Παιδιά, δεν ξέρω συγκεκριμένα για το κάθισμα, δεν έχω τέτοια εμπειρία προσωπικά. Έχω για την άρση βέβαια. Okay. Ας πούμε ότι το να τρέχεις στο δεύτερο όροφο στις τουαλέτες, να αδειάζεις μισό πακέτο μορμάντιλα, ευχαριστώ μπαρούνι. Ευχαριστώ σωτήρα μου. Ναι. Να σε φωνάζουν ενώ είσαι στην τουαλέτα και να τρέχεις μέσα στο λεπτό που έχεις για να σηκώσεις την τελευταία την προσπάθεια άρσε. Τελευταία στιγμή. Που σε καμία περίπτωση δεν μου συνέβη στο Πανελλήνιο του 22. Ούτε καν. Ναι, θα πω ότι μπορεί να φταίει και το αλάτι ή το 1,5 γραμμάριο καφέινη που είχα πιει. Ναι, γιατί αν γινόταν αυτό όμως, τι θα συνέβαινε αν γινόταν αυτό? Δεν θα με κόβανε. Η ερώτηση ποια είναι ακριβώς, για να τη διαβάσουμε. Το αν θα σε έκβαν, τι θα συνέβαινε επίσημα στον αγώνα αν συμβεί αυτό? Άμα χεστείς πάνω σου στο κάθισμα και το βγάλεις ή το φελάρεις? Έστω ότι το βγάζεις. Εγώ την άρση δεύτερη την έβγαλα πάντως. Ναι, οκ. Το θέμα είναι, φαντάζομαι, να γίνει σε σημείο που θα φανεί στην πλατφόρμα. Τι να φανεί, ωραία, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Περνάει το lift κανονικά. Γιατί οι κοπέλες που χατουργούνται πάνω τους. Περνάει πάλι. Okay, άρα και άλλα lift που ξερνάνε, ας πούμε, πάλι. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Γιατί άμα σου ανοίξει μύτη, ας πούμε, τι να κάνεις. Σωστά. Οκ. Οπότε όχι, φίλε, δεν δίνουν red lights άμα χεστείς. Ναι, αυτό. Απλώς άμα έχεις θέμα, φορά πάνες. Σωστό. Ή μη φας τον αγλέωρα την προηγούμενη μέρα, τη μέρα του αγώνα, πάρε 2-3 Imodium πιο πριν. Άμα σου έρχεται πιο πριν από τον αγώνα να τα κάνεις και αναρωτιέσαι και να πεις «Α, θα τα κρατήσω». Μην τα κρατήσεις, άκουσέ με. Ναι, μην τα κρατήσεις. Ναι. Αυτά. Οκ. Αγγές καλύψαμε τα περί διατροφής και εισόδου-εξόδου λοιπόν, τα καλύψαμε αυτά. Μπράβο. Για πάμε τώρα στο τι γίνεται εντός και επί τα αυτά. Έχουμε μια ερώτηση εδώ πέρα, πόσο ATP χρειαζόμαστε σε έναν αγώνα? Πώς μπορούμε να το αναπληρώσουμε άμεσα, εφόσον αυτό είναι η καύση ενέργειας στις μονές όπως γράφει εδώ, καθώς ο υδατάνθρακας δεν εμπλέκεται? Αλέξανδρε, take the wheel. Ναι. Λίγο καμένη ερώτηση από το φίλο μας τον Αποστόλη εδώ πέρα. Θεωρώ αχρίαστα καμένη, αλλά θα κάνω μια προσπάθεια να την απαντήσω. Για κάτι. Η ενέργεια που καίς σε ένα οποιοδήποτε lift από άποψη θερμίδων, γιατί η ενέργεια μετρέται σε θερμίδες ή σε κιλοτζάουλ, θα πω ότι η ενεργειακή απέτηση από μια άρση, οποιαδήποτε άρση, είναι πρακτικά 0. Είναι ελάχιστη. Το να κάνεις 9 τέτοιες άρσεις δεν θα είναι 0, θα είναι κοντά στο 0
και το να βάλεις και τα ζεστάματά τους μαζί, άντε να σου κάψεις καμιά 30 θερμίδες. Να. Άντε να κουνηθείς και λίγο παραπάνω να περπατήσεις τον Ατάλο να κάψεις 50. Δεν έχει σημασία το νούμερο, θεωρώ ότι είναι αμεληταίο. Επίσης θεωρώ ότι έχεις 15 λεπτά από προσπάθεια σε προσπάθεια να επανέλθει το ATP, το απόθεμα ATP στα κύτταρά σου στο μέγιστο. Οπότε δεν θεωρώ ότι θα υπήρχε κάποιο ζήτημα με το ATP. Επίσης σε καλύπτει για καμιά δεκαριά δευτερόλεπτα το ATP, οπότε είτε η προσπάθειά σου κρατήσει 5 είτε κρατήσει 7 είτε 8, καλυμμένος είσαι. Δύσκολο να κρατήσει παραπάνω, με εξαίρεση το Grind King, το Μπάνας. Πραγματικά. Ναι, οπότε δεν νομίζω να έχει θέμα. Το να φας υδατάνθρακες σίγουρα θα σε βοηθήσει στην προπόνηση, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι λόγω παραγωγής ενέργειας. Και τώρα το τελευταίο κομμάτι της ερώτησης είναι το αν μετριέται. Θεωρώ ότι αν πας να το μετρήσεις από μέσα προς τα έξω, δηλαδή να σου βάλουν, ξέρω εγώ, μια μάσκα να σου μετράει πόσο οξυγόνο μπαίνει, πόσο διοξείδιο βγαίνει και να υπολογίσουν την καύση θερμίδων έτσι, θεωρώ ότι θα πέσει πάρα πολύ έξω για κάποιες λίγες επαναλήψεις. Να. Αυτό το πράγμα. Μία έρευνα θυμάμαι που είχαν τεστάρει 4 οχτάρες στα 175 κιλά deadlift, 80 κιλών, αν θυμάμαι καλά, και είχαν κάψει νομίζω 100 θερμίδες κάπου εκεί. Και θεωρητικά μπορείς να το κάνεις scale αυτό για άλλα εύρη κίνησης και σωματικά βάρη αντρών και κιλά στην μπάρα κλπ. Να. Αλλά προφανώς το να κάνεις 32 παραλήψεις και να σου κάψει 100 θερμίδες, τι μας λέγεται σε 9. Ότι είναι κοντά 0, αυτό που έλεγα πριν. Άρα λοιπόν, άμα το μετρήσεις από μέσα προς τα έξω δεν θα βγάλεις άκρη. Άμα το μετρήσεις από έξω προς τα μέσα θα βγάλεις. Τι εννοώ από έξω προς τα μέσα? Άμα μετρήσεις το παραχθέν έργο, απόσταση, μετατόπιση κάθετη της μπάρας, να το θέσω έτσι. Κάθετη, όχι οποιαδήποτε μετατόπιση. Να. Πρέπει να είναι κόντρα στη βαρύτητα. Επί τα κιλά που βάζεις πάνω, μπορείς να υπολογίσεις ευθέως τις θερμίδες που αναμένεται να κάψεις από οποιαδήποτε κίνηση. Ανάλογα πόσα κιλά έχεις βάλει πάνω, πόσα είσαι και πόσο τα κουνάς. Οπότε ναι, μετριέται. Κάψιμο εντελώς αυτή η ερώτηση, αχρίαστη μου φαίνεται και θα πας πιο μπροστά στη ζωή σου να μην την κάνεις καν. Ναι, δηλαδή, ναι, αυτό θεωρώ είναι λεπτομέρεια της λεπτομέρειας. Δεν βλέπεις elite αθλητές σε οποιοδήποτε άθλημα να μην, από ό,τι καταλαβαίνω και εγώ, ασχολούνται με αυτή τη λεπτομέρεια. Οπότε το να ασχοληθεί κάποιος ο οποίος δεν είναι σε αυτό το επίπεδο σίγουρα δεν είναι. Σε οποιοδήποτε επίπεδο νομίζω δεν θα φτάσει να βγάλει κάποια άκρη. Υπάρχει too much γνώση, θεωρώ ναι. Too much γνώση με την έννοια ότι έχουμε αρκετές γνώσεις για να φτάσει σε elite επίπεδο. Με την έννοια ότι μπορείς να τερματίσεις τον εαυτό σου χωρίς να το ξέρεις αυτό το πράγμα. Α, σίγουρα. Και πολλά άλλα πράγματα. Οκ. Η αλήθεια όμως είναι, Αλέξανδρε, ότι το κοινό θέλει να μάθει αν θα βγάζαμε 200 πάγκο με twerk για motivation. Εσύ δεν βγάζεις ούτε μέτρηση στα κεπ, δεν ξέρω το. Κοίταξε να δεις. Το twerk είναι το ερωτικό κάλεσμα που, στο οποίο απαντάει πιο συχνά ο άντρας. Πόσο μάλλον αν το κάνω εγώ το twerk έχεις ελπίδες πάντως. Αυτό, παιδιά, να το εκλάβετε όπως θέλετε. Εγώ δεν είπα τίποτα. Εφόσον εγώ δεν πλησιάζω τα 200 κιλά πάγκο στο foreseeable future. Θέλω 160 μέσα στο 24 όμως. Για να δούμε. Άντε, να πω 150 να είμαι πιο ρεαλιστικός. Όχι, να πεις 160. Και αν δεν βγει, το podcast θα συνεχίσει χωρίς εμένα, γιατί δεν θα είμαι πλέον εδώ. Εσύ, Αλέξανδρε, θα σε βοήθαγε. Δηλαδή, όπως είσαι σήμερα, με τα νούμερα που βγάζεις τώρα, έστω ότι είσαι φρέσκος. Ξέρεις, θα με βοήθαγε. Όχι για πριν, για motivation να το βγάλω. Ναι. Να το ήξερα ότι θα συμβεί μετά το 200. Το να μου το κάνεις πριν θα με βγάλει. Θα με πάει από το. Δεν μπορώ να μιλήσω. Από τη μία ράγα στην άλλη. Θα με εκτροχιάσει. Δεν με βοηθάει. Ναι, οκ. Άμα μου πεις όμως ότι υπάρχει... κάνε εσύ 200 και μετά θα σε φτιάξω. Πώς έδειχνε η άλλη τα προσόντα της στο Fast and Furious το 2 σε ένα μαύρο και όταν έχασε πήγε με έναν άλλον. Μπράβο, ναι. Για όποιους το θυμούνται. Ωραία, άμα μου το πει έτσι, ας πούμε, θα σου κάνω το έργο να βγάζεις 200 πάγκο, ας πούμε ότι 5 κιλά θα έχω πάρει μόνο από εκεί. Οκ.
Οπότε ναι, λειτουργεί σαν motivation ότι θα πάρεις την επιβράβευση αργότερα. Βέβαια. Ξεκάθαρα. Ναι. Πώς σου λέει θα δουλεύεις αν θα πάρεις σύνταξη? Μπράβο. Δεν αξίζει, αλλά τέλος πάντων, ναι. Παιδιά, επενδυτικό podcast, άμα θέλετε, γράψτε στα σχόλια, άμα σας ενδιαφέρει. Οκ. Συνεπώς, ναι, το Twerk σίγουρα θα βοήθαγε. Εγώ δεν πλησίαζα τα κατά 200, ο Άλεξ μπορεί να πήγαινε 1,95 μετά τα πρόσφατα δεδομένα. Οκ. Υπάρχει άλλη μία full καμένη ερώτηση. Κάτσε τώρα να τη διαβάσω γιατί είναι Ο πρίξας. κατεβατό. Εφόσον λοιπόν αυτοπροσδιοριζόμαστε ως προπονητές, πώς δημιουργούμε έτσι γράφει η προσαρμογές... ερώτηση. Ναι. Πώς δημιουργούμε προσαρμογές στις μυϊκές σύνες τύπου 2β και ειδικά στις εφεδρίες, οι οποίες έχουν κατόφλι ενεργοποίησης, εφέδρειες, οι οποίες έχουν κατόφλι ενεργοποίησης άνω του 95% του one rep max, δηλαδή της μίας επανάληψης της μονής μας, εφόσον στην προπόνηση αποφεύγεται να δουλεύετε μονές για ένα έθλημα που εξετάζει τη μονή. Ναι. Άλεξ. Ναι, λοιπόν, εγώ θα πω κάτι. Εφόσον δεν σου αρέσει ο αυτοπροσδιορισμός μας, λοιπόν, ως προπονητές, γιατί μας παρακολουθείς? Πρώτη ερώτηση. Δεύτερον, γιατί αυτό είναι και καλά τώρα τεφάει όχι η ερώτηση. Αυτό είναι από ό,τι έχω καταλάβει. Το beef. Εγώ θα πω το εξής. Εσύ έχεις τελειώσει ότι έχεις τελειώσει. Ο άλλος έχει τελειώσει ότι έχει τελειώσει. Προπονείς εσύ εμένα, προπονεί ο άλλος εμένα. Για ένα χρόνο. Θα κριθεί η ικανότητά σας για προπονητές από το τι ξέρετε, τι λέτε, τι σκέφτεστε ή οτιδήποτε, ή θα κριθεί από το πόσα κιλά θα βάλω εγώ στο τέλος ένα χρόνο? Εγώ πάω βάσει δεύτερο. Εγώ λέω το δεύτερο. Ναι. Τέλος πάντων. Άμα διαφωνείς, unsubscribe. Λοιπόν. Ή άμα θέλετε μπορούμε να έχουμε collaboration, βασικά επεισόδιο με guest που να συζητάμε τέτοια θέματα. Ναι. Πώς δημιουργείς, λέει, προσαρμογές στις μυϊκές σύνες? Ωραία, εγώ στο πάω αλλιώς. Δεν κάνουμε ποτέ, λέω εγώ, στο 95% της μονής προπόνηση. Και εσύ κάνεις. Εσύ που κάνεις λοιπόν μία τη βδομάδα τέτοια. Να πω 2 max. Εκτός άμα τρέχεις τίποτα βουλγάρικο σύστημα, οπότε πάω πάσο. Τι όγκο προπόνησης θα μαζέψεις για αυτές τις σύνες? Με μία επανάληψη τη βδομάδα και 2 και 3 θα μεγαλώσουν? Δεν νομίζω. Δεύτερον, ενεργοποιούνται μόνο με τον τρόπο που λες? Δεν ενεργοποιούνται να πας ένα σετ κοντά στην αποτυχία? Δεν ενεργοποιούνται να έχεις μέγιστο, πώς λέγεται, intent να επιταχύνεις την μπάρα στην κίνηση? Εγώ λέω ενεργοποιούνται. Οπότε δεν ξέρω τι ρωτάς ακριβώς εδώ πέρα. Agreed. Δεν έχω κάτι να προσθέσω σε αυτό. Προχωράμε. Πάμε παρακάτω. Και όταν λέμε παρακάτω εννοούμε προς την κοιλιά, γιατί τώρα θα μιλήσουμε για κοιλιακούς. Και συγκεκριμένα, ως powerlifters γυμνάζουμε καθόλου κοιλιακούς για πιο χειρό κορμό? Αξίζει? Και αν ναι, με ποιες ασκήσεις? Για ξεκίνα το. Ναι, λοιπόν, τώρα, ένας powerlifter αυτή τη στιγμή που επιτρέπεται να χρησιμοποιεί ζώνη, θα μπορούσε να πει κάποιος ότι δεν χρειάζεται να δουλεύει κοιλιακούς και ότι το bracing που θα κάνει με ή χωρίς ζώνη στην προπόνησή του στα SBD, ωραίο six pack, Αλέξανδρα. Είναι το six pack μου. Το άλλο με τις μπύρες τώρα στο ψυγείο, με συγχωρείτε. Δεκτό. Ότι αρκεί και ότι βλέπεις πολύ κόσμο να μην κάνει κοιλιακούς και να έχει φτάσει σε υψηλό επίπεδο. Εγώ είμαι λίγο μιας πιο διαφορετικής σχολής, ότι μου αρέσει πολύ το beltless, μου αρέσει η ιδέα του να δυναμώνω τους κοιλιακούς μου έτσι ώστε να μπορούν η κίνηση, το contraction από έξω προς τα μέσα να είναι αρκετά δυνατό από μόνο του. Και να μιλήσουμε για το ποια κοιλιακή είναι η κοιλιακή που μιλάει ο φίλος. Ναι, έχουμε τον ορθό κοιλιακό που είναι το γνωστό το six pack. Έχουμε τους πλάγιους που παίζουν επίσης ρόλο, γιατί στο bracing έχουμε γύρω-γύρω σε όλο το θώρακα
expansion του διαφράγματος και προφανώς παίζει ρόλο και ο εγκάρσιος κοιλιακός, ο transverse abdominus, ο οποίος είναι πολύ πιο χαμηλά και είναι ομοίς να σκεφτεί κάποιος ο οποίος σφίγγει κάποιος όταν κάνει stomach vacuum σε μια πόζα bodybuilding. Αυτό. Ήθελες να πεις κάτι άλλο, Άλεξ? Ναι, ότι θεωρεί ο κόσμος ότι άμα γυμνάσει, ξέρω εγώ, τον ορθό κοιλιακό και ότι θα ανεβεί το deadlift του. Εγώ δεν νομίζω ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί ο ορθός κοιλιακός κάνει ακριβώς την αντίθετη δουλειά από αυτή που θες να συμβεί. Δηλαδή ήδη η μπάρα πάει να σε διπλώσει στα δύο. Το να διπλωθείς πιο πολύ μόνος σου δεν νομίζω να βοηθήσει κάπου. Ναι. Οπότε δεν θες κοιλιακούς, θες ραχιαίους, να το πω έτσι. Και θες να μάθεις να κάνεις σωστό brace. Κομμάτι του brace όμως δεν είναι να μπορείς να σφίξεις βέλτιστα τους κοιλιακούς προς τα μέσα? Είναι αυτό η δουλειά του ορθού όμως, και άμα τον κάνεις διπλάσιο θα αλλάξει κάτι? Κοίταξε, δεν νομίζω ότι μπορείς να απομονώσεις τον ορθό κοιλιακό. Κατά συνέπεια θα δουλεύεις και τους υπόλοιπους. Οπότε ίσως να σου δώσει ένα πολύ μικρό ποσοστιαίο πλεόνασμα. All around δεν θεωρώ ότι αξίζει, εγώ δεν κάνω ποτέ. Οκ, ναι. Είναι ότι νιώθει ο καθένας σου τώρα. Ναι. Σε ένα off-season, ένας power builder, ας πούμε. Θα το πιάσουμε μετά αυτό, αναμονή. Ναι. Πιστεύω ότι ναι, άμα έχει όρεξη και ενέργεια για κάνα 2 σετάκια την προπόνηση, την εβδομάδα, είναι ωραίο. Η κοιλιακή είναι και την παραλία, θα πω εγώ. Και το να φαίνονται είναι θέμα διατροφής και όχι θέμα προπόνησης. Σίγουρα. Αλλά μπορείς να τους μεγαλώσεις και να φαίνονται ακόμα περισσότερο. Βεβαίως. Όσο για τις ασκήσεις, θα κάνω μια πολύ γρήγορη αναφορά. Με τον ίδιο τρόπο που θα προπονούσε κάποιος οποιονδήποτε μη, θέλεις ένα αρκετά μεγάλο εύρος κίνησης και αρκετή εξωτερική σταθερότητα στην άσκηση προκειμένου να μπορείς να πιεστείς αρκετά. Δεν θα καθόσουν να δουλέψεις quads, τετρακέφαλα, ενώ πατάς πάνω σε ένα boss ball, γιατί είσαι ασταθής, οπότε δεν μπορεί να σπρώξεις το σώμα σου αρκετά καλά. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο δεν θα καθόσουν να κάνεις κοιλιακούς και να κρέμεται όλη σου η πλάτη στον αέρα. Γιατί άμα πας εσύ να ανοίξεις προς τα πίσω την πλάτη σου, θα σε ενοχλήσει μέσω κατά πάσα πιθανότητα. Οπότε ασκήσεις του στυλ να βρεις έναν τρόπο να κάνεις crunches, αλλά να φέρνεις full έκταση πίσω τη σπονδυλική σου στήλη, ενώ υπάρχει στήριξη στην οσφυϊκή μοίρα, είναι κατ' εμέ η καλύτερη επιλογή. Και προφανώς να είναι ένας τρόπος όπου θα μπορείς να το φορτώνεις. Θα υπάρχει κάτω στο description link για 2 variations τα οποία έχω βρει εγώ τα τελευταία χρόνια. Όποιος θέλει να δει, αλλιώς μπορεί να μου στείλει DM, οτιδήποτε και το συζητάμε περαιτέρω. Έχεις να προσθέσεις κάτι, Άλεξ? Σε αυτό, όχι. Οκ, κοιλιακή για την παραλία λοιπόν. Ωραία. Προχωράμε λοιπόν. Ένα λίγο ηθικό ζήτημα, I guess. Ποια είναι η καλύτερη αντιμετώπιση στους trans αθλητές όσον αφορά το αγωνιστικό κομμάτι? Πιστεύω έχουμε την ίδια άποψη σε αυτό, Άλεξ. Ναι, trans άντρες με trans άντρες, trans γυναίκες με trans γυναίκες, γυναίκες με γυναίκες και άντρες με άντρες. Όλοι ξεχωριστά. Αν όχι αυτό, όλοι μαζί τότε. Και θα κερδίζουν μονίμως οι άντρες. Άμα δεν σας αρέσει αυτό. Okay. Οπότε θα εξαλειφθεί το γυναικείο powerlifting. Άρα λοιπόν, αφού δεν είστε διατεθειμένοι να το κάνετε αυτό, τότε όλα ξεχωριστά. Για ποιο λόγο οτιδήποτε άλλο? Όταν ένας άνθρωπος, ας πούμε, έχει φτάσει 20-30 χρονών, όντας στο φύλλο του, βάλει κάποιες ορμόνες του άλλου φύλλου και φτάσει σε σημείο να σηκώνει περισσότερα ή λιγότερα κιλά και να μοιάζει κάπως προς το αντίθετο φύλλο, δεν αναιρεί τα χρόνια που έχει ζήσει και τη βιολογία του. Βέβαια. Είναι σαν να σου πω ότι θα είμαι 30 χρόνια στο φάρμακο, μετά το κόβω ή παίρνω maintenance κύκλο, ξέρω εγώ, και είμαι φυσικός μετά. Δεν είσαι. Το ότι ήσουν 30 χρόνια στο φάρμακο μπορεί να σου έχει βάλει πολύ παραπάνω μυς, να κρατάς κάποιο μεγάλο ποσοστό από αυτούς, να σου έχει βάλει πολύ πιο χοντρά κόκαλα, πιο χοντρούς τένοντες, γιατί έχεις τα φορτία που χειριζόσουν να ήταν επί πολλά χρόνια πολύ μεγαλύτερα,
Είσαι άλλος άνθρωπος. Το να τα κόψεις εμένα τελευταία στιγμή, ή μετά από 30 χρόνια, μάλλον όχι τελευταία στιγμή, και να μου πεις «Α, τώρα είμαι νάτι», δεν είσαι. Λοιπόν, αν είσαι άντρας και τα κόψεις, δεν είσαι γυναίκα, επειδή αποφάσισες να το κάνεις αυτό. Μπράβο. Και δεν νομίζω να θέλει να διαγωνιστεί κάποιος άντρας ο οποίος αυτοπροσδιορίζεται ως γυναίκα από τα 13 του ή από τα 10 του, να βάζει ορμόνες από τότε, να μην είχε ποτέ τεστοστερόνη στο αίμα του, ας πούμε, να το πω έτσι. Mm-hmm. Οι περισσότεροι είναι άντρες, να μην πω άντρακλες, ας πούμε, σωματικά. Mm-hmm. Ναι, κάποιοι το έχουν κάνει και κοροϊδίστηκαν, ας πούμε, ότι δηλώνουν οι γυναίκες και πάνε και κλέβουν. Ναι, βέβαια, εντάξει. Δεν είναι και απίθανο να εμφανιστούν τα επόμενα χρόνια αθλητές οι οποίοι όντως από πολύ νεαρή εφηβεία, πριν περάσουν βασικά την εφηβεία, γεννημένοι άντρες, να κάνουν ορμονική μετάβαση σε γυναίκα και όντως να μην είναι αυτό. Εγώ, ναι. Είναι... Καθόλου απίθανο, απλά αυτοί δεν μας νοιάζουν, γιατί θα χάνουν. Ναι, περισσότερο το ότι μια τρανς γυναίκα, άντρας ο οποίος έκανε μετάβαση σε γυναίκα, αν θυμάμαι καλά τον ορισμό, ότι πάντα θα νικάει υπέρ μιας βιολογικής γυναίκας. Βέβαια, είναι πολύ όχι, το πάντα δεν μπορείς να πεις πάντα. Πάντα έχεις κανονικές κατανομές. Αλλά όταν η μία κατανομή είναι 2-3 τυπικές αποκλήσεις δεξιά από την άλλη. Ναι. Ωραία, υπάρχει θέμα δηλαδή. Ναι, κατάλαβα. Οκ, ναι, συμφωνούμε, ξεχωριστές κατηγορίες. Είχα ακούσει μία άποψη πάνω σε αυτό ότι άμα θέλουν να συμμετάσχουν, ας βάλουμε όλους τους τρανς, άντρες και γυναίκες, στην ίδια κατηγορία. Να δούμε πώς θα τους φαινότανε. Και όλα τα φύλλα μαζί, όλους και τα πάντα. Όλα τα φύλλα εννοούμε και τα δύο. Ναι, και biological males που είναι cis males και δεν έχουν κάνει κάποια ορμονική μετάβαση και τέτοια. Αλλά αυτό όμως θίγει ένα άλλο ερώτημα. Η ορμονική διαφορά που μπορεί να βρεθεί μεταξύ ενός τρανς άντρα και μιας βιολογικής γυναίκας μπορεί να φανεί και μεταξύ δύο βιολογικών αντρών. Μπορεί εσύ να έχεις 1300 νανογράμμα ανά δεσιλίτερ εσύ τεστοστερόνη και εγώ να έχω 300 όλη μου τη ζωή. Βέβαια. Με την ίδια λογική δεν θα έπρεπε να παίζουμε κι εμείς και σε διαφορετική κατηγορία. Κοίτα να κάνεις. Το εναλλακτικό να τους βάζεις όλους μαζί. Που γίνεται είδος στους άντρες και σου λέει χάσε τραβαλού, παίξε τάβλη. Συμφωνούμε. Η απάντηση που είχα ακούσει από τον Neil deGrasse Tyson, τον είχαν ερωτήσει σε ένα podcast, είναι ότι η απάντηση που είχε δώσει είναι ότι βλέπει στο μέλλον, οραματίζεται, να υπάρχουν κατηγορίες βάσει εύρους σε τιμές σε ορμόνες. Ναι, ας βάλουμε κι άλλες κατηγορίες στο powerlifting. Ναι, σίγουρα. Ας βάλουμε κι άλλες. Έχουμε κατηγορία ανάλογα με το τι ζώδιο είσαι, τι ομάδα είσαι, κατηγορία κιλών, φύλο, ηλικιακή κατηγορία, άμα κοιμάσαι στο δεξί πλευρό το βράδυ, άμα κοιμάσαι αριστερό. Και έχουμε βγει όλοι πρώτοι. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Και έχουμε γίνει όλοι πρώτοι και στην ουσία είμαστε όλοι άχρηστοι. Δεν είναι αυτό το πράγμα λύση. Ναι, ουσιαστικά από ένα σημείο και μετά, όσο περισσότερο κάνεις specialize. Ναι, βασικά όχι, δεν θα επεκταθώ. Γιατί δεν νομίζω ότι θέλει. Δηλαδή και που έχουμε τις γυναίκες, να το πω έτσι, σαν ξεχωριστή κατηγορία, είναι για να υπάρχει κάποια ισοβαθμία. Για να μπορούν να διαγωνιστούν και αυτές. Αλλιώς, αν δεν το κάναμε αυτό και νικούσαν οι άντρες μονίμως, δεν θα υπήρχαν γυναίκες στον χώρο. Ναι, οκ. Αλλά αυτό το inclusiveness θεωρώ καλό είναι να σταματήσει εκεί. Συμφωνούμε. Προσωπικά. Και ας πούμε, να το πω αλλιώς, στο overall ναι. δεν παίζουν ρόλο οι κατηγορίες κιλών. Συγγνώμη, λάθος. Οι ηλικιακές κατηγορίες. Ναι. Ωραία. Και μπορεί να πει κάποιος, ναι, αλλά εγώ που είμαι παππούς 80 χρονών και δεν θα έπρεπε να βγάζω παραπάνω σκορ. Όχι. Εσύ που είσαι παππούς 80 χρονών και έχεις 2,5 εβδομάδες ζωής, για ποιο λόγο πρέπει να είσαι κοντά στα παγκόσμια ρεκόρ? Δηλαδή, sorry για το rant τώρα, ας πούμε, που ταχώνω λίγο παραπάνω, αλλά. Καταλαβαίνω πώς το λες. Αφού ρε φίλε δεν το έχεις. Είναι κακό που αντικατοπτρίζεται από την πραγματικότητα ότι δεν το έχεις. Πρέπει να το έχουμε όλοι. Άμα το έχουμε όλοι, δεν το έχει κανένας. Αυτό δεν το καταλαβαίνουν. Άρα μιλάς για την κουλτούρα του participation trophy. Πάνω κάτω. Ναι.
Όχι, συμφωνώ. Όσο δεν γίνεται, τα αθλήματα είναι αντικειμενικά και γι' αυτό είναι και ήταν ανέκαθεν χιλιετίες τώρα εντυπωσιακό να βγαίνει κάποιος πρωταθλητής. Γιατί ήταν ο καλύτερος σε αυτό το συγκεκριμένο πράγμα. Άμα ήταν να κρίνουμε τον καθέναν βάσει του πόσο ζορίστηκα εγώ για εμένα με τη ζωή που κάνω, με το σώμα που έχω, ωραία, ρε φίλε, εντάξει. Ας σε βάλουμε σε ένα μηχάνημα να παίρνει αυτές τις μετρήσεις να μην διαγωνίζεσαι καν. Ναι, οκ. Okay. Δηλαδή, εγώ σου λέω, άμα τα καταφέρουμε όλα και τους σοφαρίσουμε όλους εντελώς, είναι σαν να τρέχουμε στο κατοστάρι και ο ένας να τρέχει 90 μέτρα, ο άλλος να τρέχει 110, ο άλλος να τρέχει 75 και να τερματίζουν όλοι στον ίδιο χρόνο. Εγώ σου λέω ότι το καταφέραμε και τερματίζουν όλοι στον ίδιο χρόνο. Μετά τι εξετάζουμε ακριβώς. Ακριβώς. Τι μένει να εξετάσουμε. Τώρα ο αγώνας εξετάζει κάποια πράγματα. Εξετάζει το γονίδιο, εξετάζει το ποιος είναι ο αθλητής, εξετάζει το ποια είναι η ζωή του από πίσω, πώς προπονείται κλπ. Μετά τα ισοφαρίσουμε όλα αυτά. Δηλαδή να κάνουμε ξεχωριστό division για μένα που κοιμάμαι 9 ώρες ύπνο την ημέρα και ξεχωριστό division για τον άλλο που κοιμάται 5. Και να πούμε, α, και εγώ είμαι πρώτος σε αυτό το division και άλλος είμαι πρώτος σε αυτό το division. Μετά πάμε division διαγωνίζει με ένα παιδί για 2, θα το κάνουμε σαν τα μόρια με το δημόσιο. Δεν πάει έτσι, ρε παιδιά. Εντάξει. Οκ. Ωραία. I guess αρκετό ξύδι ρίξαμε εδώ. Αν μπορεί να του πει κάποιο ξύδι. Προφανώς καλοπροαίρετα είναι όλα αυτά τα σχόλια, έτσι. Βεβαίως. Να πάει μπροστά το άθλημα θέλουμε. Και να μπορεί ο καθένας να βγάλει το καλύτερο που μπορεί από τον εαυτό του. Οπότε, ας προχωρήσουμε στο επόμενο. Λέει εδώ πέρα ο Φίλτατος ότι δεν μπορεί με τίποτα να χρησιμοποιήσει leg drive στον πάγκο. Βλέπει αρκετά άτομα να κάνουν πρώτα νεράκ, έχοντας ψηλά ακόμα τους γλουτούς, να μην ακουμπάνε στον πάγκο. Μετά να κατεβάζουν τους γλουτούς στον πάγκο και να συνεχίζουν να ξεκινήσουν για την επανάληψη. Εγώ. Εσύ. Όχι, εγώ το κάνω. Οπότε. Οκ. Εσύ το κάνεις. Και εγώ σιγά σιγά το μαθαίνω τώρα. Τι προτείνουμε και αν είναι κάτι που το προτείνουμε σε όλους. Τώρα κοίταξε να δεις, φίλε. Powerlifting κάνουμε, εξαρτάται, είναι ένα σωρό μεταβλητές που παίζουν ρόλο. Αλλά εντάξει, θα διαπράξουμε το θανάσιμο αμάρτημα και θα απαντήσουμε συγκεκριμένα με κάποιες υποθέσεις. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι για το leg drive, το οποίο δεν ξέρω να κάνω, απλώς θα δώσω την παρό στον Αλέξανδρο. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι. Το leg drive θεωρώ ότι είναι λίγο λάθος σαν όρος. Γιατί drive οδηγάω, πατάω κάπως, leg drive ας πούμε κλωτσάω, θα μπορούσε να καταλάβει κανείς. Ελάχιστοι αθλητές το κάνουν ενεργητικά ή να το πω δυναμικά με κάποια κίνηση το leg drive. Βλέπε Julius Maddox και ή κάποιες άλλες βαριές κατηγορίες και τέτοια πράγματα που βλέπεις ότι υπάρχει κίνηση. Να. Πρώτα απ' όλα να διευκρινιστεί ότι η κίνηση αυτή είναι πλάγια και όχι από κάτω προς τα πάνω που θεωρούν οι περισσότεροι. Είναι οριζόντια κίνηση, είναι από τα πόδια προς τον κορμό. Οπότε αυτή η κίνηση από τα πόδια προς τον κορμό οθεί το στήθος να σηκωθεί. Σε περίπτωση δεν καταλαβαίνετε τι λέω. Αυτό το χέρι είναι τα πόδια, αυτό το χέρι είναι ο κορμός. Εδώ είναι ο κορμός σας. Όταν εγώ στείλω τα πόδια προς τον κορμό, το χαρτί είναι το στήθος. Σηκώνεται το στήθος. Wow, physics. Λοιπόν, όταν συμβαίνει αυτό το πράγμα, ό,τι ωφέλη παίρνεις από το τόξο, τα παίρνεις παραπάνω. Γιατί ουσιαστικά το leg drive χτίζει το τόξο. Να. Συνήθως είναι στατικό το leg drive, δεν είναι δυναμικό. Γι' αυτό δεν μου αρέσει και ο όρος. Tightness. Ναι, είναι ότι κάνεις ένα CC squat ή ένα leg extension προς τα πέρα, το οποίο με τη σειρά του σε σηκώνει στον αέρα. Και κάνεις και ένα back extension με το θώρακα και καταλήγει το στήθος να είναι πολύ ψηλά και να είναι και πολύ σταθερό. Γιατί όμως να κάνεις αυτό αντί του να είσαι όλη την ώρα όσο tight είσαι κατά τη διάρκεια του leg drive από την αρχή της επανάληψης? Άμα το κάνεις στατικά, αυτό κάνεις. Όταν το κάνεις δυναμικά σαν τον Julius, το χαλαρώνεις κάπως το τόξο και τα πόδια και μετά τα κλωτσάς πάλι προς τα πίσω για να πάρεις κάποια κίνηση προς τα πίσω. Γιατί άμα τον δεις τι κάνει αυτός, κάτω-κάτω δεν έχει πολύ τάση, ακουμπάει πάρα πολλά κιλά στο στήθος του. Ναι. Και βλέπεις ότι ο αγώνας δεν είναι προς τα πίσω, έρχεται έτσι. Και με το πόδι στέλνει την μπάρα προς τα πίσω και ξαναμπαίνει στο σωστό groove για να τον πάρει να πιεστεί προς τα πίσω. Φαίνεται ξεκάθαρα με το παρατηρήσεις αυτό. Όταν το κάνεις στατικά,
δεν σε παίρνει να τον έχει πολύ κάθετο τον αγώνα ή εντελώς κάθετο ή πόσο μάλλον από την αντίθετη μεριά. Γιατί μετά κάνει front raise τα κιλά να πάνε πίσω. Δεν βοηθάει αυτό το πράγμα. Και ο φίλος εδώ τι ρωτάει τώρα. Ρωτάει ότι κάνουμε λέει unrack την μπάρα και μετά κατεβάζουμε τους γλουτούς. Ναι, γιατί άμα το κάνεις ανάποδα δεν έχει στήσει τόσο καλά τις ομοπλάτες εκείνη τη θέση. Θέμα προτίμηση είναι αυτό. Ναι. Άμα βγάζεις εσύ άκρη έτσι, κάνω το έτσι. Δεν έχω θέμα εγώ. Οκ, fair enough. Οπότε τι προτείνεις σε αυτόν που δεν ξέρει να το κάνει? Αυτή την τεχνική που περιέγραψες? Ναι, προτείνω αυτή την τεχνική. Ότι πιάνει, πρώτα βάζεις τα πόδια. Λέω μια τεχνική, δεν είναι η μόνη που μπορείς να κάνεις, αλλά είναι μια η οποία είναι ευκόλως αντιγράψιμη, να το πω έτσι. Ναι. Βάζεις τα πόδια κάτω, δεν το ξανακουνάς από εκεί που θες να καταλήξουν. Κάθεσαι αρκετά πιο μπροστά στον πάγκο από εκεί που θες να καταλήξεις, ξαπλώνεις, πιάνεις την μπάρα, δεν τα ξανακουνάς στα χέρια. Μετά, κλωτσώντας προς τα πέρα, έρχεσαι προς τα πίσω, τσουλάς προς τα πίσω. Ταυτόχρονα κάνεις back extension και σηκώνεσαι όλο σαν γέφυρα. Είναι ένα συνδυασμός από sissy squat και back extension αυτό το πράγμα σαν κίνηση. Να. Ωραία. Μέχρι να μπει στην τελική θέση η ομοπλάτη. Μόλις συμβεί αυτό, βγάζεις τα κιλά με σπότερ ή χωρίς, συνήθως άμα έχει στηθεί πάρα πολύ. Εντάξει, μερικοί το κάνουν λίγο αλλιώς και κρατάνε κάπως στράκ τις ομοπλάτες, κάνουν ένα δράκ τα κιλά και μετά τις μαζεύουν. Οκ, γούστο. Και τέλος κατεβάζεις τον κόλλο. Και τον κόλλο δεν το κατεβάζεις σαν κούτσιρο, δεν πέφτεις όλος μαζί. Δηλαδή, άμα αυτός είναι ο κόλλος, δεν πέφτεις έτσι. Θα το κάνουμε το χαρτί που λυγίζει. Δεν το κουνάς ολόκληρο, το κουνάς με arch προς τα κάτω. Αυτό που θες να κάνεις. Δεν το πετάς όλο πακέτο, γιατί μετά χάνεις το μισό το τόξο. Θες και το τόξο από την οσφυγική μοίρα, δεν θες μόνο από τη θεωρητική. Ναι. Και κάνεις πάγκο 15 κιλά PR και με ευχαριστήσεις μετά στα μηνύματα. Και μετά σε προπονώ. Ακούγεται σαν ένα foolproof plan. Τέλεια. Βαλσάλβα μανούβρ. Η μανούβρα Βαλσάλβα. Αυτό που παίρνουμε ανάσα, γεμίζουμε full θώρακα και διάφραγμα, κλείνουμε το λαιμό μας να μην μπορεί να βγει αέρας, αλλά πιέζουμε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούμε σαν να θέλουμε να βγει αέρας. Αν έχουμε πάθει ποτέ γαστρική παλινδρόμηση από αυτό. Αυτό τι είναι, να θες να τα βγάλεις? Ναι, να νιώθεις ότι όπα, να κατέβουμε, θα ξεράσω τώρα. Ανάλογα τι παπαριές έχεις φάει πριν και θεωρώ το καλύψαμε στο διατροφικό κομμάτι αυτό. Ισχύει. Εγώ το παθαίνω σχετικά συχνά. Κυρίως όταν κάνω stiff leg deadlift και όντως έχω φάει κάτι έντονο πιο πριν. Ναι, είναι αρκετά συχνό, το προσέχει ο καθένας. Τώρα άμα σου αρέσει να τρως πάρα πολλά πράγματα, απλώς αποδείξτε ότι θα ξερνάς τα μισά στην προπόνηση. Δεν είναι κακό. Ναι, ο Ισραήλ ξερνάει κάθε φορά, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Και καλά είναι hardcore ηλίκη. Ο Ισραήλ ξερνάει, έχει εξηγήσει ότι είτε ξερνάει από το φαΐ ή επειδή γενικά η προπόνησή του είναι αρκετά high rep. Και το έχει εξηγήσει ως εξής. Δεν είναι από βαλσάλβα, είναι επειδή από το πολύ γαλακτικό οξύ που συσσωρεύεται στο σώμα πέφτει το pH του σώματος, οπότε βγάζεις γαστρικά υγρά για να επανέλθει λίγο το pH. Ναι, εγώ έτσι το έχω πάθει ξαναλέω, με δεκάδες Zetzer Squad 3-4 δεκάρια στη σειρά, που η μπάρα κάθεται πάνω στο στομάχι, οπότε δεν περιβολεύει. Μπράβο, ναι. Ναι, και τα είχα βγάλει κανονικότατα. Αλλά είχα πιει και κανένα λίτρο γάλα πριν workout. Α, ωραίο. Ήσουν ακόμα στη σχολή του ρίπετο. Τότε ήταν συνήθειά μου το να το κάνω αυτό το πράγμα. Και τώρα που πίνω πρωτεΐνη, δηλαδή με δεξτερόζη, εντάξει, μικρή διαφορά. Απλά δεν έχω τη λακτόζη να θέλω να τα βγάλω. Λίγο παραπάνω. Αυτό και δεν κάνεις και ζέρτσερ. Και δεν κάνω ζέρτσερ, ναι. Οκ, cool. Ρωτάει ο επόμενος φίλος. Αν κάνω 2 χρόνια conventional και θέλω να δω αν είμαι καλύτερο στο sumo, πόσο καιρό, παύλα πόσα blocks θα έπρεπε να αφιερώσω θεωρητικά μέχρι να γίνει δυνατότερο από το conventional μου ή μέχρι να επιστρέψω αναγκαστικά στο conventional? Φαντάζομαι ο φίλος κάνει ήδη 2 χρόνια powerlifting, κάνει εδώ και 2 χρόνια conventional και θέλει να δει πόσο καιρό θα του πάρει για να καταλάβει αν όντως θα ήταν πιο δυνατός με sumo. Εσύ είσαι ειδικός στο sumo, εγώ δεν έχω κάνει ποτέ ζωή μου. Σ' ακούμε. Ναι.
Εγώ το έχω δοκιμάσει αυτό που λέει ο φίλος με παραπάνω χρόνια σούμο. Έχω βάλει πολλές φορές το conventional μέσα μήπως και κάθε φορά με απογοητεύει. Okay. Δεν χωράω να το κάνω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, σίγουρα τα πράγματα που έμαθα στους 2 μήνες conventional με φτάνει 80% να το πω έτσι, από εκεί που θα έφτανε. Στους 4 και 5 μήνες που το έχω κάνει υπήρχε σημαντική διαφορά, δεν ήταν 0. Μπορεί να ήταν στο 90% ας πούμε να πήγε. Οπότε θα πω μην το παρατήσεις στο δίμηνο. Ειδικά όταν το κάνεις χρόνια. Άμα το σκέφτεσαι σοβαρά μπορεί να θέλει κανένα χρόνο για να φτάσει εκεί που πρέπει να φτάσει. Να του δώσεις ευκαιρία. Και ειδικά όταν το έχεις στο conventional μέσα συνήθως παίρνει και το sumo παραπάνω. Ναι, χτίζεις και το κρέας που χρειάζεται. Ναι. Και Συνήθως χτίζει καλύτερα το conventional από το sumo. Ιδιαίτερα ράχη, γλουτούς και... Παραπάνω εύρος, παραπάνω ευρωπές. Ναι. Οπότε θέλει λίγο καιρό. Δεν θέλει 2-3 μήνες. Τα cues που θα μάθεις για να το κάνεις σωστά μπορεί να σου κλικάρουν στο δίμηνο και να είσαι εντάξει. Εγώ λέω όμως ότι μπορεί να σου πάρει παραπάνω καιρό και να κλικάρουν τα σωστά τα cues και να γεμίσουν οι σωστοί μύες στα σωστά σημεία για να φανεί τι γίνεται. Οπότε ναι, τουλάχιστον ένα εξάμηνο θεωρώ 6 με 12 μήνες θα είσαι εντάξει. Σύνολο, όχι πακέτο. Να. Ας είναι 6 και 6. Αλλά όχι να έχεις άλλους 6 μήνες κενό, δηλαδή κάπως... Ναι. Μέσα σε αυτό το blog που θα έβαζε το παλικάρι το sumo, να έκανε μόνο sumo ως βαρύ deadlift ή να έβαζε 1-2 set τη βδομάδα, ας πούμε. Δεν κατάλαβα πώς θα το έβαζες. Λέει αυτός να δοκιμάσω το sumo. Να άφηνε τελείως το conventional από την προπόνησή του. Σε αυτά τα blog. Sorry παιδιά, απαντούσα το αντίθετο. Λοιπόν. Sorry παιδιά, θέλει να βάλει sumo ο φίλος λοιπόν. Ωραία. Ναι. Ναι. Εγώ θα έλεγα ταυτόχρονα να μπουν και να μπουν και με τις ίδιες μεταβλητές και την ίδια σειρά στο πρόγραμμα. Δηλαδή, άμα την πρώτη μέρα βάζεις conventional, ξέρω εγώ, μια μονή 3 πεντάρες, βάλει και την άλλη φορά sumo μια μονή 3 πεντάρες στα ίδια RPE. Για να δεις τι παίζει. Και βάλει το και αυτό πρώτο. Μην πας και μου κάνεις το δευτερεύον το squat πρώτο και μετά πας και μου πεις το sumo και μου πεις δεν μ' αρέσει, δεν έχω δύναμη. Ναι, ευχαριστώ πολύ, είσαι κουρασμένος. Οκ. Ναι, βγάζει νόημα. Άρα 50-50 θα το έβαζες. Δεν έχεις και πολλές άλλες επιλογές. Δηλαδή δεν θα κάνεις 3 φορές deadlift ποτέ για να βάλεις 2 και 1. Ή το λιγότερο από 50-50 να κάνει ποιος. Να κάνει κάποιος ο οποίος ξέρω εγώ τραβάει 350 κιλά deadlift και για κάποιο λόγο έχει αυτή την απορία ακόμα και τραβάει ξέρω εγώ κάθε 2 εβδομάδες βαρύ και το θέλει ενδιάμεσα το άλλο. Δηλαδή δεν βγάζει και... Δεν γίνεται κι αλλιώς το συγκεκριμένο. Σε πάγκο ας πούμε να το καταλάβω να μου κάνεις να δοκιμάζεις ανοιχτή λαβή ενώ κάνεις με κλειστή και να μου το έχεις μια μέρα από τις 3 και οι 2 μέρες να είναι ανοιχτή και μια να είναι κλειστή ας πούμε. Εκείνο το καταλάβω. Ή σε κάποιο κάθισμα, άμα δοκιμάζεις low bar, high bar, wide stance, close stance. Ναι, γενικά θέλει κάπως έτσι πάντως. Να είναι παρόμοιες μεταβλητές. Αυτό. Οκ, fair enough. Ναι, δηλαδή στις περισσότερες φάσεις, άμα είσαι άτομο το οποίο έχει αυτή την απορία, κατά πάσα πιθανότητα θα πρέπει ούτως ή άλλως θα πρέπει και θα μπορείς να προπονείς μόνο 2 φορές το Και καλό είναι να τεσσαριστεί και στο off season αυτό. Ναι. Και ένα λάθος που βλέπω από τώρα να πάει να κάνει κάποιος είναι να πει είμαι off season, θέλω υπερτροφία, πάω και κάνω το αγωνιστικό μου δεκάρες, θα πάω να κάνω και τα άλλο δεκάρες και θα τεσσάρω τη δύναμη έτσι. Και θα πω εδώ πέρα 2 πράγματα. Ο πρώτο είναι ότι άμα κάνεις δεκάρες στο αγωνιστικό σου, η τεχνική που έχεις στην πρώτη και στη δέκατη είναι άλλη άσκηση. Και δεύτερον, θα πω ότι άμα συγκρίνεις ας πούμε ένα sumo και ένα conventional και ας πούμε ότι έχουν φτάσει στα ίδια κιλά για 10, το sumo επειδή παράγεις λιγότερο έργο λόγω μικρότερου εύρους κίνησης και έχεις λιγότερες θερμίδες σαν επανάληψη. Άρα λοιπόν θα έχεις πρόβλημα
πιο μετά, σε περισσότερες επαναλήψεις. Άμα λοιπόν ισοφαρίσουμε τις επαναλήψεις και τα κιλά, η μονή στο σούμο θα είναι χαμηλότερη από το conventional. Ναι, Το ίδιο ισχύει και για τις λαβές και για τις τάσεις στο πάγο και στο κάθισμα αντίστοιχα. Αυτό πάει και με άλλα πράγματα, πάει και με tempo άμα πας να δοκιμάσεις. Άμα μας συγκρίνεις, ας πούμε, να τα κατεβάζεις με 3 δευτερόλεπτα κατέβασμα ή να τα κάνεις dive bomb και μου το συγκρίνεις σε 5-10 επαναλήψεις, προφανώς στην περίπτωση που θα κάνεις tempo η δεκάρα σου θα είναι σκουπίδι και η πεντάρα σου μπορεί να είναι σκουπίδι και η μονή σου να είναι καλύτερη. Και το αντίθετο. Στο άλλο δηλαδή η δεκάρα σου να είναι καλή και η μονή σου να είναι παρακάτω. Okay. Αυτά όλα είναι πολλές μεταβλητές που πάνε μαζί, δεν είναι ένα-ένα, είναι λίγο περίπλοκο το θέμα. Θα έλεγε κανείς λοιπόν, it depends. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε αυτό. It depends και να πάμε επόμενη ερώτηση κατευθείαν. Πάμε επόμενη ερώτηση λοιπόν. Θα γούσταρες να κάνεις προπόνηση σε γνήσιο σιδεράδικο σαν αυτά που είχαν παλιά? Αυτό το ρωτάει κάποιος boomer αυτό, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, αγγές υπάρχει λίγο πιο new age και ότι κάποια άτομα μπορεί να προτιμήσουν ένα πιο έτσι καθαρό, με καλό φωτισμό, με πιο μοντέρνα όργανα, γυμναστήριο, το ένα τ' άλλο. Μήπως μπαίνει από fake προφίλ ο Χάρης και το ρωτάει αυτό? Γιατί κάνει 20 χρόνια προπόνηση, αυτός έχει ζήσει, αυτός ξέρει τι είναι το παλιά, εμείς δεν το ξέρουμε. Ισχύει. Το κοντινότερο που έχουμε είναι το φυσικό. Χάρη σε εσέ, επειδή δεν κάνουμε το podcast με σένα και επειδή σε συνομπάρουμε, μήπως βγάζεις γούστα, τι κάνεις τώρα? Δεν ξέρω. Θα μάθει όταν βγει το επεισόδιο, θα μας απαντήσει. Αλλά ναι, εγώ full θα γούσταρα να είμαι σε τέτοιο γυμναστήριο. Παιδιά, εγώ θα το χωρίσω λίγο αυτό το πράγμα σε δύο κομμάτια. Να το απαντήσω λίγο σοβαρά. Το ένα κομμάτι είναι το πρακτικό και το άλλο κομμάτι είναι το vibe. Σαν vibe με τα χίλια, ναι. Παλιά δεν ξέρω, αλλά έχει ο κόσμος πιο πολύ τεστοστερόνη από ό,τι έχει πλέον. Όσοι θεωρείτε ότι υπάρχει ακόμα toxic masculinity, παρακαλώ unsubscribe. Τέλος πάντων, όχι ότι δεν υπάρχει. Αλλά όσοι θεωρείτε ότι είναι το κύριο πρόβλημα της κοινωνίας αυτό, γεια σας. Πολύ political, για συνέχισε. Ναι, πάντα. Θα φτιάξω δικό μου κόμμα. Μοιάζω και με Χρυσαυγίτη τώρα. Μια χαρά. Συνέχισε, Αλέξα. Συνεχίζω. Όχι, μου το λένε, γι' αυτό το ανέφερα. Λοιπόν. Okay. Και σαν vibe λοιπόν, με τα χίλια, physique gym Πάτρα μοιάζει πολύ. Και αυτό ήταν το... Ναι. Τι σημαίνει αυτό, ξέρουμε? Δεν μπορώ να το πω εδώ πέρα. Αυτό που φανταζόμαστε όλοι σημαίνει όμως? Όχι. Είναι μια διοργάνωση, ξέρεις. Δεν τα λέμε δημόσια αυτά. Εντάξει, δεν τα λέμε δημόσια. Πρέπει να υπάρχει ένα μυστήριο. Ωραία. Τέλος πάντων, σαν vibe με τα χίλια λοιπόν, ένα παλιό σιδεράδικο, υπήρχε πολύ μεγαλύτερη αλληλεγγύη, υπήρχε ανταγωνισμός πάρα πολύς. Υπήρχε ποιος είναι το top dog στο γυμναστήριο, υπήρχε όλο αυτό το πράγμα. Δεν ερχόντουσαν μόνο οι θιάδες και οι μπαρμπάδες να κάνουν πιλάτες. Υπήρχαν γυμναστήρια και ήταν γυμναστήρια. Και το πρακτικό κομμάτι? Το πρακτικό κομμάτι θεωρώ σίγουρα τα καινούρια να είναι και καλό το γυμναστήριο. Δεν θα πω τώρα mainstream να έχει μέσα πιλάτες reformer και aerial yoga. Το ότι καταφέραμε να κάνουμε branding τις κουρτίνες για επιγύμναση δεν πάει να πει ότι είναι μια σωστή, ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Λοιπόν. Άσε τον καθένα να κάνει ό,τι θέλει. Ρε, να τα κάνουν, για γυμναστική μην τα πασάρουν. Δεν διαφωνώ. Ας πάρει και ας κρεμιούνται και από στήλους ΔΕΗ, δεν με ενδιαφέρει εμένα. Okay. Και ίσα ίσα να τα βλέπω, μου αρέσει. Από κοπέλες τώρα, άμα πάει ο άλλος και τον έχει. Εντάξει, σταματάω. Τέλος πάντων. Θα πήγαινε σε old school γυμναστήριο? Πρακτικά θα πήγαινα σε new school γυμναστήριο. Okay. Ναι, οκ. Γιατί, παιδιά, τότε ήταν λίγο πίθηκοι οι άνθρωποι. Και με καθαριότητα, με τέτοια. Έχουν κόψει πάρα πολλούς μυς και τένοντες και τα έχουν σπάσει όλα με suboptimal τρόπους προπόνησης και εξοπλισμό. Π.χ. το πιο απλό, είσαι χτισμένο σαν σπίτι, πας να κάνεις δικέφαλα με την ίσια την μπάρα, είναι οι αγκώνες σου έτσι, η βαρύτητα είναι έτσι και ο δικέφαλός σου εκτελεί
κινήσεις που δεν θα έπρεπε να εκτελεί και ο αγώνας μαζί. Και μετά λες, α, μπορεί να είναι ο αγώνας μου και καρπί. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε μου. Ήταν 100% αναμενόμενο ότι θα πονούσες. Πήγαινε κάτω στα καλώδια που ευθυγραμμίζονται. Ναι, ναι. Τέλος πάντων, και άλλα τέτοια πολλά. Μμμ. Οπότε new school από εκεί πέρα. Έχεις να προσθέσεις κάτι? Όχι, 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 με κάλυψες πλήρως. Είμαστε ok. Ωραία. Γρήγορη ερώτηση. Ποιο είναι το conventional deadlift max σου? Δεν έχω κάνει παραπάνω από 266 κιλά, Μμμ. τα οποία θεωρώ ότι είχαν γύρω στα 15-20 κιλά αέρα. Τώρα βέβαια ο αέρας it ain't in video, it didn't happen, δεκτό. Αλλά επειδή γενικά είμαι λίγο human calculator σε αυτά, θα πω ότι τόσο ήταν. Οκ. Τα 2.50 που έκανα εγώ στον αγώνα πόσα είχαν αέρα λες? Θεωρώ ότι άμα μια μύχα καθόταν πάνω στην μπάρα θα ξαναγύρω και κάτω. Ναι, ναι, κάτι τέτοιο. Εγώ σκέφτηκα ότι είχε αέρα άλλα μείον 200 γραμμάρια. Οπότε ναι, 2.50 εγώ, 2.65 ο Άλεξ. Αυτά έχουν μπει σε μπάρα και έχουν ανέβει. Τώρα για παραπάνω, stay tuned. Υπάρχει το max με τράβημα στους ραχιαίους και χωρίς. Είναι δύο max αυτά. Με 5 κιλά παρακάτω μπορεί να μην μπορείς μια εβδομάδα μετά. Α, ναι, άρα ναι. Εμένα το δικό Άμα μου δεν αφήσει τα και 2.50 ήταν λίγο. σε- Άμα δεν αφήσει και κάτι πίσω στον αγώνα. Ξεκάθαρα. Αξίζει. Ωραία. Δεν αξίζει. Ναι, μωρέ. Ωραία. Παπούτσια για deadlift. Εκτός από κλασικά σταράκια, vans και τέτοια. Notorious Έχεις να deadlift προτείνεις shoes. κάτι? Μμμ, μμμ. Μιλάω για sumo, γιατί άμα μιλήσω για sumo πιάνουμε και το conventional. Ενώ αν μιλήσω για Ναι. conventional θα μπορούσα να σου πω πάρε slippers οποιαδήποτε. Τα οποία για sumo είναι σκουπίδι, γιατί το slipper από κάτω έχει σόλα, γύρω-γύρω δεν έχει σόλα και απλά βγαίνει το πόδι σου έξω από την κάλτσα που έχει από πάνω. Ναι, ναι, ναι. Ή ήταν τα παλιά, έτσι. Άμα τα έχουν φτιάξει δεν ξέρω. Μμμ. Τα υπόλοιπα έχουν σόλα γύρω-γύρω. Μπαίνει το πόδι μέσα, δεν πηγαίνει βόλτα. Οπότε Notorious και. Τι άλλο, Sambo Deadlift Pro. Οκ. Έχουν βγει και Εγώ- τα Avancos, νομίζω. Κάτι έχω δει. Ναι. Εγώ αυτά που φοράω, επειδή έχω και έχω παρελθόν με movement, culture και καλλισθενικά και τέτοια, μου αρέσουν πάρα πολύ τα Feiyus, τα κλασικά παπούτσια για τον Shaolin, που είναι από καραβόπανο, κάνουν 20-25 ευρώ το ζευγάρι και αν τα φοράς για περπάτημα σε 6 μήνες θες καινούρια. Αλλά εγώ τα φοράω μόνο σε αγώνες και Πόδια είναι... σε 6 μήνες, όχι. θες καινούργια παπούτσια. Υποτίθεται, επειδή δεν έχουν καθόλου απορροφητική σόλα, μαθαίνεις Α, να πατάς όπως τα πάταγες ξυπόλυτος, ναι. Είναι ωραίο, είναι ωραίο. Παπούτσι. new school it is. Είναι και εδώ, στα- λοιπόν. New school it is. Εντάξει, new school. Άμα θες να πας New κάπου school. μακριά, πάρει μηχανάκι. Αυτό. Τι οκ. ήθελα να πω, ήθελα να προσθέσω κάτι σε αυτό. Για πρόσθεσε. Αν έχεις χάλια παπούτσια για σούμο και γλιστράς να πατήσεις σαν άνθρωπος, κάνε εξυπόλυτος. Και μιλάω κυριολεκτικά εξυπόλυτος, δεν μιλάω με κάλτσα γλιστρά χειρότερα. Λες για προπόνηση τώρα. Για προπόνηση, προφανώς δεν Για μιλάω. ναι, αγώνα. ναι. Για προπόνηση. Επειδή μου έχει τύχει. Προτιμώ να κάνεις ξυπόλυτος, δεδομένου ότι δεν θα πάρεις γάγκρανα σε 2 εβδομάδες από την πίχλα που έχει στο γυμναστήριο. Σωστά. Ναι. Ξυπόλυτος μέχρι να βρεις λεφτά να αγοράσεις παπούτσια. Μμμ. Συμφωνούμε. Οκ. Εφόσον μιλάμε για παπούτσια και τέτοια, να πούμε και για εξοπλισμό για SBD. Ό,τι ξέρουμε. Ναι, σίγουρα δεν τα έχουμε δοκιμάσει όλα. Ναι. Έχουμε δοκιμάσει κάποια πράγματα και μπορεί να είναι καλά ή καλύτερα κι άλλα. Μμμ. Εγώ έχω εμπειρία με Strength Shop και με μανίκια Strength Shop προσωπικά δεν έχω εμπειρία, αλλά έχουν κοντινοί μου άνθρωποι εμπειρία και η εμπειρία τους λέει ότι θέλουν πλήσιμο πάρα πολύ συχνά και βρωμοκοπάνε μόνιμα και ότι σπάνε κιόλας. Οπότε δεν θα πήγαινε από εκεί για μανίκια, εκτός αν τα έχουν φτιάξει την τελευταία πενταετία. Για sleeves λοιπόν SBD και Α7 έχω ακούσει για Inger καλά λόγια. Κορμάκι το ίδιο πράγμα, είναι θέμα design κυρίως θα με ενδιαφέρε, δηλαδή όλα ίδια είναι, δεν πρόκειται να πάρεις κιλά από το κορμάκι στο total. Μμμ. Παπούτσια τα
Το δεν ξέρω πώς θα το βρεις αυτό πριν την παραγγελία. Ίσως από άλλον. Να, Ναι. μπορώ να ρωτήσεις. Και ναι, SBD Α7 λοιπόν. Inzer. Νομίζω η Eleiko βγάζει εξοπλισμό, δεν είμαι σίγουρος. Οκ, δεν το έχω δει. Ωραία. Ναι, εγώ δεν έχω κάτι παραπάνω να πω, παιδιά. Ό,τι υπάρχει διαθέσιμο, δεν έχω ασχοληθεί ακόμα με την εικόνα μου. Ευχαριστούμε, Λεωνίδα. Μας έσωσες, ρε φίλε. Ναι. Να είστε καλά, παιδιά. Ό,τι θέλετε εδώ. Έπρεπε να πεις εξαρτάται για να τις σκυπάρουμε. Εξαρτάται πόσα λεφτά έχεις. Σίγουρα. Αυτό ναι, θα μπορούσαμε να το καλύψουμε αυτό. Ότι άμα έχεις budget 300 ευρώ θα πάρεις από Strength Shop, δεν θα πάρεις από SBD. Ναι. Γιατί από SBD μπορεί να θες 6 εκατοστάρικα για να πάρεις όλο το kit. 250 πάει με ζώνη με τα μεταφορικά. Δεν χρειάζεται να είσαι fashion icon για να πας σε έναν αγώνα προς Θεού. Ναι. Όχι, ναι. Και ιδιαίτερα άμα τεστάρεις τα νερά λίγο με το άθλημα και δεν έχει κατασταλάξει ότι αυτό το πράγμα θα το κάνεις για πολλά χρόνια, δεν είναι ανάγκη να ξυλωθείς. Θα πάρεις το 95% του ωφέλους με τα μισά λεφτά. Μπράβο. Τώρα για το υπόλοιπο 5% και τη μόδα και το hype από τη μάρκα και για να λες ότι έχω το καλύτερο, οπότε δεν θα μου κόψει ούτε μισό κιλό στο deadlift, είναι στάδιο για παραπέρα. Δεν είναι για entry level αυτό το πράγμα να πας να σκάσεις 6 εκατοστάρια εξοπλισμό. Να μην μιλήσω για equipped powerlifting που είναι με στολές από χαβά και με τέτοια που θες 2-3 στολές διαφορετικές και να τις αλλάζεις κάθε αγώνα και του αγώνα η μία στολή να την έχεις για training shoot την επόμενη γιατί ανοίγει και να σκάσεις 7-10 εκατοστάρια στην κάθε μία. Είμαστε IPF podcast. Ναι, IPF podcast μιλάω, έχει και equipped division του IPF. Οπότε να πάρεις την Titan τη στολή και να μου αλλάζεις για 3 στολές το χρόνο μέχρι να ανοίξει, να τη μάθεις να κουμπάει, να κάνεις. Και... Έχω ακούσει και χειρότερα. Άλλη στολή για την πρώτη προσπάθεια και άλλη για την τρίτη. Ωραίο. Ναι, γιατί η στολή της τρίτης προσπάθειας με τα κιλά της πρώτης δεν ακουμπάει στο στήθος για παράδειγμα. Ακραίο. Ή δεν πιάνεις βάθος στο κάθισμα. Ναι. Και να αλλάζεις, που για να αλλάζεις από τα 1 τέταρτο που είναι αναπροσπάθεια, τα 12,5 λεπτά αλλάζει στολή τώρα. Δεν είναι εύκολος ο δρόμος εκείνος. Ναι, τέλος πάντων. Απλά πολλά λεφτά χωρίς λόγο. Ίσως και γι' αυτό το ρόγο πέταξε. Και προσπέρασε το χούρι. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Πρώτη τελευταία ερώτηση. Έχουμε και λέμε. Προπονητική ερώτηση του φίλου. Λέει. Γαμάτη ερώτηση να πω εγώ. Πολύ πολύ ωραία ερώτηση. Όταν ξεφεύγεις από το MRV σου, Maximum Recoverable Volume, πώς καταλαβαίνεις αν φταίει το SBD ή οι απομονωτικές? Τι είναι το MRV, Λεωνίδα? MRV είναι ο μέγιστος όγκος προπόνησης που μπορεί να αντέξει το σώμα σου να κάνεις και από τον οποίο μπορείς να αναρρώσεις μέχρι τον επόμενο κύκλο προπονήσεων, συνήθως εννοούμε την επόμενη εβδομάδα, έτσι ώστε να βγάλεις τις ίδιες τουλάχιστον επιδόσεις. Δηλαδή αν εγώ μπορώ να κάνω 15 set squat την εβδομάδα και να υποφεληθείς όμως έστω οριακά. Μπράβο. Αν μπορώ να κάνω 15 set squat την εβδομάδα, μόνο squat για πόδια, και την επόμενη εβδομάδα να μπορώ να βγάλω τα ίδια, άντε 1-2 rep παραπάνω, μάλλον αυτό είναι το MRV μου. Αν με 16 set όμως μένω στα ίδια ή πέφτω, έχω ξεπεράσει το MRV μου. Πάνω κάτω αυτό είναι. Αλλιώς θα έχουμε και link από κάτω του Μιχάλη Ισραητέλη που τα εξηγεί. Και τι ρωτάει ο φίλος λοιπόν? Πώς καταλαβαίνεις τι φταίει, αν φταίει το SBD σου ή το squat pangos deadlift, ή αν φταίνε οι άλλες απομονωτικές συμπληρωματικές ασκήσεις? Ποιος θες να ξεκινήσει? Εσύ να το ξεκινήσεις, αλλά όλο μου την πετάς την μπάλα. Ωραία, όχι, θα το ξεκινήσω εγώ αφού μου δώσεις την μπάλα τώρα. Λοιπόν, ωραία, πρώτη ερώτηση. Ξεπερνάς το MRV σε ποια άσκηση, σε ποιο μη, πώς το καταλαβαίνεις ότι το έχεις ξεπεράσει? Ας πούμε σε ένα μη τον οποίο γυμνάζει, καταλαβαίνω εγώ, έτσι, και στα δύο. Οκ. Π.χ. κάνεις τρικέφαλα για πάγκο, κάνεις τρικέφαλα εξτρά και τα πιάνεις και από τον πάγκο. Οκ. Και βγάζεις error στα τρικέφαλα, ξέρω εγώ. Βγάζεις error στα τρικέφαλα πού? Στον πάγκο ή στις απομονωτικές? Οπουδήποτε, γενικά. Τα βλέπεις υπερφορτωμένα, τα νιώθεις στην χώμα, δεν βλέπεις πρόοδο, ας πούμε. Γιατί στον πάγκο δεν μπορείς να το καταλάβεις καμένα από τα τρικέφαλα, θα βλέπεις όλο το lift. Θα βλέπεις όλο το lift, αλλά μπορείς να καταλάβεις, πιστεύω. Δηλαδή, πώς να σου πω, αν κάνεις τις κατάλληλες στοχευμένες ερωτήσεις, μπορείς να βγάλεις άκρη. Του στυλ.
Ωραία. Μπορεί να νιώθεις κουρασμένα τα τρικέφαλά σου, αλλά ακόμα να βλέπεις πρόοδο. Η σημασία έχει τι θα δεις ως πρώτη ένδειξη. Δεν ανεβαίνουν άλλο τα try σε pushdown. Οκ, μπορεί να κάνεις αρκετά βαρύ πάγκο, να ανεβαίνει έστω και λίγο πάγκος και αυτό να μην σου αφήνει περιθώριο να ανέβουν και τα pushdown. Αν όμως μου πεις ότι ανεβαίνουν τα pushdown, δεν ανεβαίνει ο πάγκος, έχει στάσει σε MRV στα τρικέφαλα? Δεν νομίζω. Όχι. Από τη στιγμή που ανεβαίνουν ακόμα τα τρικέφαλα. Αν δεν ανεβαίνει τίποτα από τα δύο, μετά μπορείς να το δεις. Έστω ότι δεν έχουμε τώρα πληροφορίες, έτσι, από προηγούμενες εβδομάδες, πώς ανέβαζες τα set σου, τι πρόοδο είχες στα set και πώς πήγαινε αυτή η πρόοδος. Εγώ θα το πήγαινα βάσει αίσθησης. Τα νιώθεις κουρασμένα στον πάγκο, να μην μπορούν να σπρώξουνε? Τι λαβή έχεις στον πάγκο? Αν μου κάνεις max legal grip, τέρμα ανοιχτή σαν τον πάνω στον πάγκο, θεωρώ λίγο δύσκολο να σου φταίνει τα τρικέφαλα εκεί πέρα. Θα είναι τις απομονωτικές λοιπόν, κοιτάς εκεί. Ναι, εγώ θα κοίταγα εκεί προς απομονωτικές πώς πάνε. Θα μπορούσες να δοκιμάσεις να ρίξεις για μια εβδομάδα κατά 2 τα sets σου στις απομονωτικές, να δεις αν αυτό θα ανεβάσει τον πάγκο. Αν ναι, τότε ναι, μάλλον ήσουν σε MRV και καλύτερα, άμα σε νοιάζει περισσότερο πάγκος, παίξε μπάλα με το volume έτσι, διαμόρφωσέ το. Αν όμως μιλάμε για squat και μου λες απλώς δεν ανεβαίνουν τα squat, μήπως είναι θέμα προσαγωγών και όχι θέμα quads, μήπως είναι θέμα μέσης και axial loading, το ότι φορτώνεις πολύ κιλό πάνω στη σπονδυλική σου στήλη και δεν μπορείς να σπρώξεις γενικά και δεν σου φταίνε τα leg extension. Ναι, άρα λοιπόν έχει σημασία άμα μιλάς για MRV της άσκησης ή MRV του κάθε μη. Ακριβώς αυτό. Πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένη η ερώτηση. Εγώ θα πω κάτι εδώ πέρα που έχω μια εντύπωση του που το πάει ο φίλος, αλλά χωρίς να είμαι σίγουρος ότι το πάει εκεί. Για πες. Για παράδειγμα, ας πούμε για τον πάγκο και το στήθος, που θα χτυπηθεί ας πούμε παρκώς και από τον ίδιο τον πάγκο και από οποιαδήποτε άλλη άσκηση κάνεις. Θα πω ότι άμα έχω πάρα πολλούς πάγκους μέσα στο πρόγραμμα και λίγα, ξέρω εγώ, machine flies ας πούμε ή κάτι άλλο, θα νιώθω το στήθος σε άλλο σημείο μονίμως πιασμένο και εύθραυστο, ενώ άμα βγάλω λίγα set από τους πάγκους και τα βάλω αλλού, πάλι σε άσκηση στήθους, ίδια τα set συνολικά, δεν θα νιώθω το ίδιο σημείο πιασμένο, θα νιώθω πιο ολόκληρο το στήθος πιασμένο. Π.χ. με τους πάγκους πιάνει έξω το στήθος προς την πρόσφυση. Μπράβο, ναι. Πολύ προς εκεί, δηλαδή μπορεί να μαζεύω σόρνες σε ένα συγκεκριμένο μέρος που το δείχνω με το δάχτυλό μου, ας πούμε. Ναι. Άμα κάνω π.χ. μόνο ίσιο. 15 σε ίσιο. Άμα πάω τώρα τον ίσιο το μοιράσω σε 8 σε ίσιο, 7 σε πυκλινή, θα στρώσει αυτό το πράγμα. Δεν θα πονάει μόνο εδώ, δεν θα πονάει καθόλου εδώ, θα πονάει και λίγο παραπάνω. Άμα τώρα τα 8 και 7 τα κάνω, ξέρω εγώ, 6 ίσιο, 6 επικλινή και τι άλλο χρωστάμε, ή 4 επικλινή και άλλα 5 fly, πόσο βγαίνει. Το οποίο fly δεν θα πας να το διαλέξεις πάλι να σε φορτώνει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο στην ίδια γωνία και πάλι στο τέντομα που σου κάνει ο ίδιος ο πάγκος αυτό το πράγμα. Σωστά. Θα διαλέξει ένα machine fly, ας πούμε, μπορεί να σε κοντράρει στο κέντρο πιο πολύ. Μπράβο, ναι. Εκεί πέρα θα πονάει πιο χαμηλά ο μυς. Δεν θα πονάει πάλι προς τον τένοντα. Οπότε εκείνο το σημείο δεν θα πιάνει τοπικό MRV. Ενώ ταυτόχρονα θα μπορείς να κάνεις τα ίδια set παραπάνω με τον μη σαν σύνολο. Άρα μιλάς και για load management, ότι σε ποια εύρη θα ζορίζεις για πόσο volume την εβδομάδα. Και σε ποια εύρη, ναι, και σε ποια μοίρα του στήθους μιλάς. Ας πούμε, άλλο πιάσιμο θα σου κάνει ο ίσιος και άλλο θα σου κάνει πυγλής. Ναι, εντάξει, βέβαια αυτό είναι σαν να λέμε άλλος μυς όμως. Άλλα divisions, άλλα fibers. Ναι, αυτό, ναι. Αυτό όμως θες να μοιράσεις κάπως. Οκ, ναι. Το ακούω. Δηλαδή είναι σαν να οδηγάς το αυτοκίνητό σου μονίμως στρίβοντας δεξιά. Και μου λες από την αριστερή μεριά τα λάστιχα φαγωθήκαν περισσότερο. Ναι, ευχαριστούμε. Στρέψου και λίγο από την αριστερή, τι θα γίνει. Δηλαδή αυτό είναι το πρόβλημα και με το υπερβολικό specificity. Ναι. Να κάνεις μόνο SPD. Ένα πρόβλημα λοιπόν, δεν θα πω ότι είναι το μόνο. Ένα πρόβλημα είναι αυτό. Ότι χτυπάς το ίδιο πράγμα, ένα πράγμα χτυπιέται full, όλα τα υπόλοιπα πολύ λιγότερο.
Οπότε, άμα κάνεις παραπάνω ή λιγότερο, δεν το στρώνεις. Γιατί άμα κάνεις παραπάνω, απλά θα κάνεις overreach και overtrain στο ένα μέρος που το χτυπάς υπερβολικά. Και άμα κάνεις λιγότερο, θα κάνεις περαιτέρω undertrain τα υπόλοιπα. Οπότε γι' αυτό υπάρχουν και άλλες ισχύσεις στο πρόγραμμα. Ακριβώς. Δηλαδή, άμα κάνεις SBD, οι συμπληρωματικές παύλα απομονωτικές, δεν τις κάνεις για να κάνεις αυτό ακριβώς που κάνει και ο πάγκος με άλλο τρόπο. Θα χτίσεις τρικέφαλα, επειδή δεν είναι η τέλεια άσκηση και η μοναδική άσκηση για τρικέφαλα πάγκος. Οπότε θα έπρεπε να δουλεύεις με διαφορετικό τρόπο. Θα έπρεπε. Τους μη έσπιθες. Θα έπρεπε να ήσουν εδώ. Χάρη. Οκ. Μεγάλη ζήτηση αυτή. Γράψτε στα σχόλια, όσοι ακούτε ακόμα, αν θα θέλετε να κάνουμε στοχευμένο επεισόδιο γύρω από management του όγκου προπόνησης για απομονωτικές και το ένα και το άλλο. Πιστεύω είναι ωραίο θέμα. Στην ερώτηση αυτή ενημερώνω ότι θα ψιλοαπλωθούμε. Οπότε μην με ξεκινήσετε, ναι. Δεν είσαι συγκεκριμένο στην ερώτηση και πηδάς από θέμα σε θέμα κλπ. Αποστόλη σε εσένα το λέω. Οπότε, πάμε. Ναι. Τι split προτείνεις για power building? Να το απαντήσουμε λίγο, να φύγει από τη μέση αυτό το πράγμα, έτσι 2-3. Ναι, πάμε. Push-pull legs, 3 upper, 2 lower. Το αντίθετο για κοπέλες που θέλουν να κάνουν bring up το lower body, δηλαδή όλες. Και ή σχεδόν. Τέλος πάντων, και από εκεί και πέρα το εξατομικεύεις παραπάνω. Π.χ. ότι κάποιος μπορεί να έχει καλά χέρια, χάλια ώμους, οπότε μπορεί να σου βάλει ώμους 3-4 φορές, χέρια μία κλπ. Ναι. Συμφωνούμε, ναι. Οκ. Ναι, αλλά τι είναι το power building, Αλέξανδρο? Εγώ δεν ξέρω. Εγώ φυστήκια μιλάω. Οκ. Αυτό που έχω ακούσει να λένε ότι είναι το power building είναι ότι κάνεις bodybuilding, χρησιμοποιείς έντονα ασκήσεις και κοντινές παραλλαγές αυτών του powerlifting. Δηλαδή, ωραία, θα κάτσω εγώ να χτίσω πόδια, αλλά θα κάνω αρκετό squat. Θα κάτσω να χτίσω στήθος, ώμους, τρικέφαλα, αλλά θα κάνω αρκετό πάγκο. Και θα κάτσω να χτίσω πλάτη και κόλο, κάνοντας αρκετά deadlift ή παραλλαγές αυτού, με στόχο να ανεβαίνουν σε δύναμη αυτές οι ασκήσεις. Αλλά ακούγοντας αυτό τον ορισμό, εγώ έχω να κάνω την εξής ερώτηση ως απάντηση δική μου. Αυτό δεν θα έπρεπε να είναι οποιαδήποτε σχεδόν προπόνηση bodybuilding ούτως ή άλλως? Δηλαδή ένα squat pattern να το έχεις, ένα deadlift pattern να το έχεις. Πάγκο, δεν είναι απαραίτητος, αλλά είναι μια χαρά solid άσκηση για να χτίσεις. Άρα μου ακούγεται σαν να παίρνουμε μια σωστή καλή προπόνηση bodybuilding, να έχουμε πάρει το υποσύνολο αυτής που περιλαμβάνει squat, πάγκο και deadlift και να το έχουμε ονομάσει power building. Ναι, αυτό μου φαίνεται εμένα. Ναι, εγώ θα πω πού τελειώνει το power και πού ξεκινάει το building, ας πούμε, και ποιος το ορίζει αυτό. Και... Δηλαδή, όταν πέφτει μια ερώτηση, ας πούμε, για powerlifting ή για bodybuilding, μπορούμε να είμαστε συγκεκριμένοι, γιατί το κάθε άθλημα έχει συγκεκριμένους κανόνες και στόχους. Και μπορούμε να δώσουμε μια απάντηση η οποία να είναι κάπως ξεκάθαρη. Και universal απάντηση. Να μου λες εσύ powerlifting, να σου λέω πίσω εγώ powerlifting και να καταλαβαίνουμε το ίδιο πράγμα. Μπράβο, ναι. Αυτό είναι ρητός ορισμός, ναι. Ναι, αυτό με το power building δεν στέκει. Το power building σαν έννοια είναι τόσο ρευστή που αλλιώς την έχω εγώ στο μυαλό μου, αλλιώς εσύ, αλλιώς οποιοδήποτε άλλος. Δηλαδή, εγώ ας πούμε που κάνω κατά 95% powerlifting και βάζω μέσα πλάγια δελτοειδή για την εμφάνιση, κάνω power building, θα μπορούσα. Τεχνικά ναι, ότι δεν είναι εξ ολοκλήρου προπόνηση powerlifting, γιατί κάνω πλάγια δελτοειδή και ξέρω εγώ μπορούσα να κάνω κοιλιαγούς και γάμπες. Που δεν θα με βοηθήσει στο powerlifting και τα κάνω για την εμφάνιση. Άρα. Να. Ναι, αλλά π.χ. αυτό θα μπορούσε να είναι κάποιο split 95-5 ποσοστιαία. Θα μπορούσε κάποιος να κάνει το αντίθετο και να πει ότι κάνω ένα set την εβδομάδα squat, πάγκο, deadlift και όλα τα υπόλοιπα τα κάνω με γνώμονο το bodybuilding. Ναι. Το εντελώς αντίθετο, να είναι 5-95. Και θα μπορούσε να έχει όλα τα ενδιάμεσα. Άρα λοιπόν το καθένα από όλα αυτά είναι ένας νέος όρος ο οποίος έχει νέο βέλτιστο. Ισχύει. Άρα λοιπόν
ο όρος power building θέλει τις περισσότερες φορές πολύ παραπάνω διευκρίνηση για το τι εννοεί ο ποιητής, ο αθλητής που τον ρωτάει στην προκειμένη. Α, θέλω power building. Ναι, τι σημαίνει αυτό? Όταν πεις θέλω power building, εγώ θέλω να ξέρω πόσο θα αφιερώσεις σε squat πάγκο deadlift μέσα σε μια εβδομάδα, πόσο σε ενδιαφέρει μακροπρόθεσμα, σε ενδιαφέρει να κάνεις το καλύτερο δυνατό εκεί για αγώνα, ή θα μου πεις δεν κάνω σούμο γιατί δεν χτίζει τόσο καλά μυς. Άρα θα με κατεβάσει μόνο conventional. Άρα έχεις βάλει ένα όριο το οποίο εγώ δεν μπορώ να μυρίσω τα νύχια μου γιατί μου λες powerlifting ότι ανήκει στο power building. Κατάλαβες τι λέω? Ναι. Αυτό πρέπει να γίνει πάρα πολύ καλή επικοινωνία ανάμεσα σε αθλητή και προπονητή ή και δύο ανθρώπους που μιλάνε για αυτό το ζήτημα για να βγει μια άκρη. Ναι, συμφωνούμε. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ τις περισσότερες φορές είναι αυτό, είναι ότι θέλω να έχω bodybuilding στόχους, αλλά όσο πιο κοντά ανέχομαι εγώ, να είμαι και στο να γίνομαι καλύτερος σε powerlifting. Που εγώ και στους δικούς μου κύκλους αυτό που ερμηνεύω είναι ότι θα έχω ως main άσκηση για πόδια, ή τουλάχιστον μία από τις δύο main ασκήσεις μου για quads θα είναι το squat μου. Και θα κάνω και λίγο πάγκο και θα κάνω και κάποιο variation deadlift. Οπότε τα split δεν διαφέρουν από τα split που θα έκανε κάποιος για bodybuilding. Ένα σωστό bodybuilding split πιστεύω για τους περισσότερους ορισμούς που μπορεί να έχει καθένας στο κεφάλι του για power building θα ήταν εξίσου αποδοτικό. Ναι, δεν ξέρω τι χρειάζεται να προσθέσουμε εδώ πέρα. Δηλαδή όσο του δίνεις όσο σου δίνει αυτή η κουβέντα. Αλλά όταν λες ρε παιδί μου θέλω να κάνω deadlift, αλλά θα το κάνω με conventional π.χ. μόνο. Το είπα και πριν αυτό, ότι σου κόβει λίγο τον ορίζοντά σου. Σου μπορεί να σήκωνε 40-50 κιλά παραπάνω. Μπορεί το αντίθετο, ας πούμε, αλλά τέλος πάντων. Το αντίθετο δεν θα το ψάξει γιατί θα κάνει σούμο. Ή squat θα κάνεις μόνο high bar. Low bar μπορεί να σήκωνες 20 κιλά ακόμα. Θα το δοκιμάσεις ή θα μου πεις δεν χτίζεις καλά τετρακέφαλα? Αυτό θα σου πει ο άλλος, θα το δοκιμάσει όταν από powerbuilding θα πάει σε powerlifting, ξέρω εγώ, τελευταίους 4 μήνες πριν ένα αγώνα. Ναι, ή μπορεί να μου πει θα κάνω ένα top set low bar και θα κάνω τα back off high bar. Μπορεί να μου πει και αυτό. Μπορεί να μου πει θα κάνω ένα top set, ξέρω εγώ, wide grip στον πάγκο με arch, θα κάνω και τα υπόλοιπα με λίγο λιγότερο arch και close grip και Larsen π.χ. γιατί χτίζει καλύτερα το στήθος μου. Πάνω σε αυτό θέλω να αναφέρω κάτι το οποίο είχε πει ο Ισραήλ, ότι δεν είναι καλή ιδέα να προσπαθείς να κάνεις maximize και hypertrophy και strength. Ότι είσαι πολύ καλύτερα να κάνεις περιοντές, ότι ωραία θα κάτσω 4 μήνες τώρα να χτίσω όσους μήνες μπορώ και ας μην είναι όσο θα μπορείς να χτίσεις ένα χρόνο και μετά θα κάτσω 3 μήνες αυτούς τους μήνες τώρα να κάνω λίγο specificity training, ότι να δω πού θα πάει το high bar squat μου να μεταφραστεί σε low bar squat. Που είναι πάνω κάτω αυτό που κάνω εγώ, αλλά είναι γιατί δεν με καίει ούτε να κατέβω σε αγώνα bodybuilding ούτε σε αγώνα powerlifting να βγω πρώτος. Κάνω προπόνηση η οποία μου αρέσει. Οπότε ναι, αν υπάρχει πιο συγκεκριμένη ερώτηση πάνω σε αυτό, παιδιά, εννοείται, ρωτήστε ξανά. Πιστεύω είναι ολόκληρη ερώτηση. Για παράδειγμα, θα μπορούσε κανείς ένα hypertrophy block μακριά από έναν αγώνα powerlifting να το συγκρίνει με ένα αντίστοιχο block σε κάποιον που προπονείται σαν τον Λεωνίδα, ο οποίος είναι λίγο in between αθλήματα. Ναι. Πιο πολύ στο powerlifting βγαίνει θα πω εγώ, γιατί δεν κατεβαίνει σε αγώνες bodybuilding με το στριγκό και το λάδι. Οκ, Αλέξανδρε. Τέλος πάντων, άμα λοιπόν συγκρίνουμε δύο τέτοια blocks, μπορεί στο ένα block ο Λεωνίδας να πηγαίνει να κάνει high bar tempo, παύση, πεντάδες π.χ. whatever, πόσο βαλίψη κάνεις δεν θυμάμαι. 5 με 8, ναι. Ωραία, 5 με 8. Και να πάω και εγώ να κάνω στο αντίστοιχο slot την ίδια μέρα, την ίδια σειρά, να πάω να κάνω low bar κάθισμα με παύση, 2-3 πεντάρια ας πούμε μέσα σε μια εβδομάδα και όλα τα υπόλοιπα να τα μαζέψω από high bar. Να. Και να πει κανείς ότι ναι φίλε, δεν χτίζεις βέλτιστα τετρακέφαλα, γιατί γέρνεις πιο πολύ, γιατί βάζεις πιο πολύ προσαγωγούς, γιατί
κουράζει και το πάνω σώμα τζάμπα, σε κουράζει πολύ επειδή χρησιμοποιείς πολύ παραπάνω φορτίο και ότι ίσως αυτό δεν είναι βέλτιστο από άποψη ερεθίσματος και κόπωσης και ότι για υπερτροφία θα μπορούσες να κάνεις όλα σου τα set high bar ή ακόμα καλύτερα χωρίς ζώνη high bar, ξέρω εγώ, ή, ναι, και. Ναι, όσο πιο κοντά πας σε προπόνηση, για να βελτιστοποιήσεις προπόνηση δύναμης, κάτι θα θυσιάσεις από υπερτροφίας και το ανάποδο. Ωραία. Εγώ οπότε θα πω διαλέγεις όμως, εσύ. θα πω συνεχίζω Ναι. με την πρόταση, συγγνώμη, Για πες, ναι. ότι και τα δύο έχουν σκοπό την υπερτροφία, αλλά έχει σημασία για το ποια υπερτροφία μιλάμε. Άμα λοιπόν σαν υπερτροφία ορίσουμε ποιος θα έχει τα μεγαλύτερα τετρακέφαλα σε ένα τρίμηνο, το πλέον πιθανό Ωραία. είναι να τα έχει ο Λεωνίδας. Ναι. Αν μιλήσουμε όμως ποιος θα έχει, ας πούμε, τους μεγαλύτερους προσαγωγούς σε ένα τρίμηνο και το συγκεκριμένο division των προσαγωγών που εμπλέκεται στο low bar κόντρα στο high bar, ας πούμε, Ναι. δεν είναι και οι ίδιες μοίρες ακριβώς, τότε θα πει κανείς ότι το να μαζέψεις κάποιο volume ακριβώς εκεί θα μεταφέρει ελαφρώς καλύτερα υπερτροφικά μιλώντας και όχι μόνο από θέμα skill. Η τοπική υπερτροφία θα είναι διαφορετική και η υπερτροφία που σε νοιάζει για να μεταφέρει στο powerlifting μπορεί να είναι ελαφρώς διαφορετική. Στο που είναι μέσα στο μη. Ναι. Παλαιότερα αυτό θεωρούταν bro science, πλέον υπάρχει αρκετή έρευνα που λέει το αντίθετο, οπότε... Ισχύει. Ναι. Ισχύει. Οπότε λοιπόν και αυτό έχει σημασία, το πόσο μιλάς ας πούμε για υπερτροφία, ναι. Υπερτροφία σε τι? Υπερτροφία powerlifting related υπερτροφία ή non-powerlifting related υπερτροφία. Και έφερα ένα παράδειγμα το οποίο είναι πάρα πολύ κοντά το ένα με το άλλο, χωρίς μετρίκες τώρα. Υπάρχουν πιο ακραία παραδείγματα που τα ανέφερα πριν, ας πούμε, πώς θα κάνω πλάγια δελτοειδέη. Ο Λεωνίδας μπορεί να βαράει 50 set την εβδομάδα και εγώ να κάνω 10. Θα μεγαλώσει πολύ όμω του Λεωνίδα? Ναι. Εγώ μπορώ δεν θα μεγαλώσουν τόσο, αλλά θα έχω ενέργεια να κάνω παραπάνω πάγκο π.χ. Ακριβώς. Ή παραπάνω οτιδήποτε. Ναι, οπότε όλο πρέπει, δηλαδή ο όρος αυτός, κάθε υποσύστημα από κάτω, κάθε υπομεταβλητή που εξετάζεται, πρέπει και αυτή να μιληθεί χωριστά. Ναι. Οπότε είναι πολύ δύσκολο ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει πάνω από ένα πράγμα και έχει ένα αρκετά, πώς να το πω, μοιρασμένο split ενδιαφέροντος του τύπου 50-50 ή 60-40 ή 70-30. Το να μου πεις 95-5, δηλαδή κάνεις μια προπόνηση powerlifting, πετάς 10 set ώμους μέσα και 10 set γάμπες και είσαι εντάξει, αυτό δεν είναι θέμα. Ναι. Αυτό ναι, ok, πάλι τεχνικά power building είναι και θεωρώ ότι το κάνουν το 99% των αθλητών powerlifting αυτό το πράγμα. Κανένας δεν θέλει να μοιάζει με κόνο κυκλοφορίας. Αυτό, ότι όταν μιλάμε για πιο even splits που οι περισσότεροι άνθρωποι ασχολούνται πιο πολύ στο 50-50 και ο μέσος γυμναστηριακός τον νοιάζει πόσο κάνει squat, πάγκο, deadlift και τον νοιάζει και να είναι μπαλαρισμένος όμως και να πετάει και τα δικέφαλα και να είναι κυφλεύει στο καλοκαίρι. Άλλο κομμάτι αυτό που πρέπει να εξηγηθεί. Τι ποσοστό λίπος πρέπει να είσαι. Καλά, έχουμε. Πιάσ' το λίγο εκεί πέρα. Τι ποσοστό λίπος πρέπει να είσαι. Ναι, θέλει ανάλυση αυτή, δεν προλαβαίνουμε σήμερα. Θέλει ανάλυση όλο. Αυτό θέλουμε να πούμε λοιπόν για να το κλείσουμε το επεισόδιο. Θέλει ανάλυση κάθε πράγμα ξεχωριστά. Αυτό είναι το τίμημα που πληρώνεις για τον ασαφή ορισμό και για το ότι δεν είναι κάποιο συγκεκριμένο άθλημα. Μπράβο, ναι. Και δεν θα βρεις και κάποιον προμονητή ο οποίος να είναι βέλτιστος σε αυτό που ζητάς εσύ. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το πράγμα σε βέλτιστο. Γιατί το βέλτιστο του ενός προμονητή με το βέλτιστο του αλληνού είναι διαφορετικό πράγμα. Ναι. Και το τι ζητάει ο καθένας και όλα. Αυτά από μένα. Θεωρώ ότι το έκαψα ενδελεχώς. Οπότε. Πιστεύω ναι, είπαμε αρκετά και τους άλλους αυτός ήταν και ο χρόνος μας για σήμερα. Χάρη μας λείπεις. Οκ. Χάρη λείπεις. Ναι. Οπότε, θα το αφήσουμε εδώ για σήμερα. Σχόλια αν σας άρεσε μπλα μπλα μπλα. Like, subscribe, το καμπανάκι. Μπλουζάκι ένα δεκάρικο ποιος θέλει. Μιχαλόπουλε, αν το ακούς, στείλε μου μήνυμα, θα σου στείλω ένα τάλιρο. Αποκλείεται να έχει φτάσει μέχρι εδώ. Αυτά. Καλό βράδυ από εμένα. Αλέξανδρε. Παιδιά, τα φιλιά μου.
ή στο επανειδήν. Τέλεια. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.